να μην σκορπίζεται ο νους μας. Εδεσιμολογιότατε εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Επιμενάρχου μας, Κυρίου Νεκταρίου, Λίαν αγαπητέ Χριστό αδελφέ Πάτερ Δημήτρια και αγαπητέ Χριστό αδελφέ Πατέρα Μιχαήλ. Αγαπητέ Χριστό αδελφοί, Χριστός Ανέστη. Έχουμε απόψε τη μεγάλη χαρά και την ιδιαίτερη τιμή να βρίσκεται ανάμεσά μας καλεσμένη με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Επιμενάρχου μας, Κυρίου Νεκταρίου, η ελογηματάτη καθηγήτρια της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών του Τμήματος Φιλολογίας, κυρία Μαρία Μαντουβάλου. Η κυρία Μαντουβάλου, διακεκριμένη επιστήμον αλλά και ένας υπέροχος άνθρωπος με σπάνια χαρίσματα, κατάγεται από τη Μάνη. Γεννήθηκε όμως στον Πειραιά. Είναι απόφοιτος της Ραλίου Σχολής και της Φιλοσοφικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, μεταπτυχιακή υπότροφος του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών. Στο Πανεπιστήμιο της Ρώμης έλαβε μάστερ και στο Πανεπιστήμιο Χούμπολτ του Βερολίνου διδακτορικό. Πρώην μέλος των τμήματων Φιλολογίας και Ιστορίας του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου. Δίδαξε ως προσκεκλημένη καθηγήτρια σε πανεπιστήμια στον Καναδά και τη Γερμανία. Είναι ιδρυτικό μέλος και πρόεδρος πολλών διεθνών επιστημονικών και ανθρωπιστικών ομίλων, συλλόγων και επιτροπών. Διετέλεσε επί πολλά έτη μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολεμικού Μουσείου Αθηνών, ιδρύτρια του Πνευματικού ΟΗΕ, πρόεδρος της Αρκαδικής Ακαδημίας, ιδρυτικό μέλος και τέος μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Διαβαλκανικού Φορέα, η Χάρτα του Ρήγα, ιδρυτικό μέλος του Ομίλου Μελέτης Νεοελληνικής Λογοτεχνίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, ιδρυτικό μέλος του Έλληνο-Αραβικού Συνδέσμου. Έχει κάνει επιστημονική έρευνα σε πολλά μέρη του κόσμου, έχει δώσει πλήθος συνεντεύξεων και διαλέξεων στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχει επίσης μετάσχει σε πλήθος διεθνών συνεδρίων με πλούσιο συγγραφικό επιστημονικό έργο, καθώς και σε διεθνείς ανθρωπιστικές αποστολές στη Βοσνία, τη Σερβία, το Ιράκ, τη Λιβύη και καταγγελίες στην Αμερική και στην Γαλλία με σχετικές ομιλίες ως εκπρόσωπος διεθνών επιτροπών κατά το εμπάργο στο Ιράκ και κατά των βομβαρδισμών στην πρώην Ιουγκοσλαβία. Κατά τη διάρκεια της απομακρύσεώς της από το Πανεπιστήμιο Αθηνών 1968, μεταξύ των ετών 68 και 75, άσκησε τα καθήκοντα της Διευθύντριας του Φιλολογικού Τμήματος του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός και της Γραμματέως Σύνταξης του ομονίμου περιοδικού Παρνασσός, καθώς επίσης και της Διευθύντριας των Νυκτερινών Σχολών Παρνασσού, των οποίων ήταν ιδρυτικό μέλος, Νυκτερινού Γυμνασίου Λυκείου για άπορους μαθητάς. Επανήλθε στο Πανεπιστήμιο με συντακτική πράξη το 1976. Δίδαξε στο Λαϊκό Πανεπιστήμιο της Εταιρείας των Φίλων του Λαού, διετέλεσε επίσης αντιπρόεδρος της Εταιρείας Ελληνοσερβικής Φιλίας. Έχει συγγράψει πάρα πολλά εξαιρετικά βιβλία, πολύ ενδιαφέρουσες επιστημονικές μελέτες και αξιόλογα άρθρα, στα οποία επιλείψιμη ο χρόνος για να αναφερθώ ονομαστικά. Έχει πραγματοποιήσει μεγάλο αριθμό ομιλιών και συνεχίζει ακόμη και σήμερα να πραγματοποιεί όπου προς τούτο προσκληθεί. Εμείς σαν Ιερό Προσκύνημα με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Κυρίου Νεκταρίου, καλέσαμε την κυρία Μαντουβάλου να έλθει απόψε εδώ να μας ομιλήσει με θέμα το 1821 και συγκεκριμένα 1821, ο αγώνας για του Χριστού την πίστη στην Αγία και της Πατρίδος την ελευθερία. Θέμα το οποίο κατέχει πάρα πολύ καλά και ως εκ τούτου ο λόγος της πάνω σε αυτό έχει μεγάλη βαρύτητα και αξιοπιστία. Το 2021, δηλαδή πριν 2 χρόνια, συμπληρώθηκαν 200 χρόνια από την επίσημη έναρξη του απελευθερωτικού αγώνα
για την αποτείναξη του απάνθρωπου τουρκικού ζυγού. Οι αγώνες των ηρώων προγόνων μας για την απελευθέρωσή μας από τη σκληρή Οθωμανική σκλαβιά ασφαλώς και δεν περιορίστηκαν χρονικά κατά τη χρονική διάρκεια του 1801, αλλά συνεχίστηκαν για πολλά ακόμη χρόνια μέχρι και το 1836 και δεν διεξάγονταν μόνο από ένα μέρος του λαού μας, ούτε ακόμη ήταν ένας ταξικός αγώνας όπως ισχυρίζονται κάποιοι μέτεροι και ξένοι διαστρεβλωτές της ιστορίας. Ο αγώνας του 1821 ήταν αγώνας πανεθνικός, αγώνας όλων των Ελλήνων, κλήρου και λαού, πρωτοστατούντος μάλιστα του ιερού κλήρου για την απελευθέρωσή τους από τη βάναυση τουρκική δουλεία. Αυτός ο αγώνας ήταν ακόμη ιερός και δίκαιος για τα ιερά και όσια του Ρωμαϊκού γένους μας και γι' αυτό ευλογήθηκε από το δίκαιο Θεό μας και από την ενεχμαλωσία Αγία μας Εκκλησία. Κατά το μεγάλο Φώτη Κόντογλου το τρομερό Καριοφίλι ευλογήθηκε από το Πετραχίλι, γι' αυτό η Επανάσταση του 21 ήταν αγιασμένη. Ο μεγάλος και ανεπανάληπτος ήρωας του 21 Θεόδωρος Κολοκοτρώνης με τη μεγάλη του καρδιά βροντοφώναξε από την πνίκα στην αλυσμόνητη εκείνη ομιλία του προς τους συναγμένους μαθητάς. Όταν επιάσαμε τα άρματα είπαμε πρώτα υπερπίστεως και έπειτα υπερπατρίδος. Και συμπλήρωσε το λόγο του με την βεβαιότητα της δικαιώσεως του ιερού αγώνα τους, λέγοντας ότι ο Θεός έβαλε την υπογραφή του για την απελευθέρωση και πίσω δεν την παίρνει. Και είναι όλου του πονεμένου Ορθοδόξου γένους μας η βαθιά πεποίθηση ότι ο Θεός και η Παναγιά μας ήσαν σε όλους τους ιερούς και γενναίους αγώνες τους για την θεόσδοτη ελευθερία τους δίπλα τους βοηθή και αρρωγή. Οι δε ήρωες πολεμιστές του έτρεχαν στις μάχες τραγουδώντας με χείλη και καρδιά για του Χριστού την πίστη την Αγία και της πατρίδας την ελευθερία. Για αυτά τα δύο πολεμώ και αν δεν τα αποκτήσω τι θέλω να ζήσω. Αλλά για αυτό το μέγα θαύμα του 1821 θα μας ομιλήσει απόψε εμπεριστατωμένα και διεξοδικά η σοφή καθηγήτρια κυρία Μαρία Μαντουβάλου με την σεμνότητα, την γνησιότητα και ευθύτητα που την περικοσμούν, το χαρισματικό λόγο που την ξεχωρίζει και κυρίως το αυθεντικό ελληνοορθόδοξο φρόνημα που την διακρίνει. Εμείς εκ μέρους του Ιερού Προσκυνήματος αλλά και εκ μέρους όλους σας την ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας που ανταποκρίθηκε στην πρόσκλησή μας και ήρθε απόψε εδώ να μας ομιλήσει για ένα τόσο σημαντικό θέμα. Ευχόμεθα ολόψυχα ο Σωτήρας μας Χριστός να χαρίζει στην ίδια προσωπικά στον καλό της σύζυγο τον Κύριο Πάικο, ο οποίος απόψε τη συνοδεύει και η παρουσία του απόψε μας τιμά όλους ιδιαίτερος, αλλά και σε όλους τους αγαπητούς οικείους της, υγεία την κατάμφο, πλουσία την παρακυρία ευλογία και παν δόρημα τέλειων εκ του Πατρός των Φώτων. Ευχαριστούμε ολόθερμα τον σεβασμιότατο πυπενάρχη μας κύριο Νεκτάριο, ο οποίος απόψε φυσικά λόγω εκτάκτου κολλήματος δεν κατέστη δυνατόν να είναι παρόν. Εμείς τον ευχαριστούμε για την πατρική του αγάπη με την οποία μας περιβάλλει όσο και για την έκθυμη επευλόγηση της παρούσης συναξεώς μας. Του ευχόμεθα ευλαβικά και καρδιακά ο γλυκύτατος Χριστός μας να μας τον χαρίζει επιμένοντάς μας εν ειρήνη, σώων, έντιμων, υγεία, μακροημερεύοντα και ορθοτομούντα των λόγων της αυτού αληθείας. Ευχαριστούμε και όλους εσάς, τους σεβαστούς πατέρας και αγαπητούς εν Χριστώ αδελφούς μας για την τιμητική σας αυτή παρουσία απόψε εδώ. Και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι αυτή η τιμή διαβαίνει κυρίως στο πρόσωπο της εκλεκτής καλεσμένης μας κυρίας Μαρίας Μαντουβάλου. Ευχόμεθα από ψυχής ο καλός και φιλέσφρανθος Κύριος μας ευχές του σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας να χαρίζει πλούσια σε όλους σας
πάνω ό,τι καλόν, Άγιον και σωτήρων ποθιέκαστος εξ ημών, και πάνω απ' όλα όμως πόθο Θεού και αγάπη θυσιαστική για τη γλυκιά μας Ελλάδα, η οποία πάντα να είναι ελεύθερη και βερθιά ορθόδοξη, και εσείς παρακαλώ εκθήμως μέμνηστε και υπερεμού εν τες Αγίες ημών προς Κύριον ευχές. Η κυρία Μαρία Μαντουβάλου είναι στη διάθεσή σας στο τέλος της ομιλίας της να δεχθεί ερωτήσεις και να απαντήσει στην αγάπη σας. Η κυρία Μαντουβάλου παρακαλείται να ανέβει στο βήμα, και εμείς από τη θέση αυτή τη βεβαιώνουμε ότι θα τα παρακολουθήσουμε με ότα ευήκουα και καρδιά δεκτική. Χριστός Ανέστη. Ζητώ συγγνώμη για αυτό το βιογραφικό. Βρίσκεται στο ίντερνετ, που εγώ δεν έχω ανεβάσει ποτέ τίποτα στο ίντερνετ. Διάφοροι από εδώ, από εκεί βάζουν, και ο σεβαστός πατήρ Ιγνάτιος θεώρησε καλό όλα να τα μαζέψει. Δεν άφησε τίποτα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ για αυτά που ακούσατε. Υπήρχαν πάρα πολλά, αυτά ήταν λίγα. Ευτυχώς. Ναι, και να ακουγόμαστε κιόλας. Επίσης, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, το θέμα δεν είναι επιλογή δική μου. Ο πατήρ Ιγνάτιος, τον οποίον έχω την τιμή τώρα να γνωρίζω, σήμερα, τηλέφωνο από το Άγιο Όρος, καλά πόσα τηλέφωνα έκανε, δεν μπορώ να σας πω. Και μέχρι τώρα, μέχρι να φτάσουμε μέχρι το τελευταίο βήμα, συνέχεια. Και μου είπε, θα πεις αυτό το θέμα. Δεν μπορούσα να πω και όχι, αφού το καθόρισε. Επομένως, σύμφωνα με την παραγγελία, θα σας πω και εγώ για αυτό το θέμα. Βέβαια, όλοι ξέρετε, θαυμάσιο θέμα, και δεδομένου ότι στα 200 χρόνια ξεχάσαμε ακόμη και τη σημαία εκτός των άλλων, καλό είναι λοιπόν κάθε φορά να τα θυμόμαστε. Το θέμα αυτό ίσως θεωρείται εύκολο, προσβάσιμο και ευεξήγητο. Υπερπίστεως και πατρίδος, αυτό ξέρουμε, το λέμε. Πρέπει όμως να αρχίσουμε μερικά σχόλια ιστορικά βεβαίως και αναδρομές. Αυτό το υπερπίστεως και πατρίδος από πού έρχεται? Γιατί θυμηθείτε ότι με την έκρηξη της Επανάστασης, της αποτυχημένης Επανάστασης από τον Υψηλάντη, σε αυτόν οφείλεται το υπερπίστεως και πατρίδος, υπάρχουν μέσα στη διακήρυξη ονόματα και της αρχαιότητας. Βεβαίως, τα ξέρετε αυτά. Πολλά ονόματα της αρχαιότητας, της ελληνικής, της κλασικής αρχαιότητας. Το θέμα υπερπίστεως και πατρίδος πρέπει να προσδιοριστεί. Όταν λέμε πίστη, εννοούμε την εδραιωμένη πίστη κάπου. Την ορθόδοξη πίστη. Πού εδραιώθηκε? Φυσικά στη Βασιλεύουσα. Εκεί εδραιώθηκε. Πατρίδος. Πατρίδα. Στην τουρκοκρατία δεν υπήρχε, κοινότητες υπήρχαν. Γένος κυρίως υπήρχε. Επομένως,
πρέπει σιγά σιγά, έκανα αυτή την εισαγωγή για να μπούμε σε αυτά που θα ακούσετε. Για να μην σας καθυστερήσω κιόλας, γιατί θα με ενδιαφέρε πάρα πολύ να κάνετε ερωτήσεις μετά. Για να υπάρχουν και διευκρινήσεις και εξηγήσεις, να μην είμαστε μονόλογος. Η Επανάσταση λοιπόν του 1821, το αξιοθαύμαστο και μοναδικό αυτό γεγονός κατά του Οθωμανού κατακτητή και τυράννου, είναι πραγματικό θαύμα. Αγώνας για του Χριστού την πίστη, την Αγία και της πατρίδας την ελευθερία. Έργο δηλαδή πίστεως και φιλοπατρίας των Ορθοδόξων Ελλήνων, απογόνων της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και της αρχαίας Ελλάδας. Μορφές της οποίας απεικονίζονται, της αρχαίας Ελλάδας, απεικονίζονται στο Άγιον Όρος, όπως του Ομήρου, του Πυθαγόρα, του Πλουτάρχου και άλλων. Και φυσικά σε πολλές άλλες εκκλησιές ανά την Ελλάδα, πολλοί της αρχαιότητας απεικονίζονται με ηλιτάρια που τα κρατάνε δίπλα στους Αγίους. Επειδή όμως δεν είναι αυτονόητες και διαχρονικά παρούσες οι ονομασίες Έλληνας και πατρίδα, θα δώσω μερικές αναφορές στους όρους αυτούς που κυριάρχησαν στον αγώνα της Παλιγενεσίας. Η προβολή του ονόματος Έλλην, θα κάνω τώρα μια παρένθεση, δεν θα αρχίσω τις κακίες μου, αλλά τώρα αυτό πρέπει να το πω, γιατί είναι πρόσφατο. Κοσμήτορας της Θεολογικής Σχολής του ημετέρου Καποδιστριακού είπε ότι όταν ο Χριστός κάλεσε τους Έλληνες και είπε ότι τώρα θα δοξαστεί, θα δοξαστούνε, τι μας εξήγησε? Ότι δεν ήταν Έλληνες, γιατί τότε δεν λεγόντουσαν Έλληνες, λεγόντουσαν Ίωνες, ομιγέννητο. Δηλαδή, ελευθερούτε πατρίδα, νυν υπερπάντων ο αγών, και μου πες ήταν οι Ίωνες αυτοί. Δεν ήταν, λέει, Έλληνες, ήταν Ίωνες και ήταν εθνικοί. Το φάγαμε κι αυτό. Γιατί ο Χριστός είπε θα δοξαστεί τώρα, που ήρθανε οι δύο, οι Έλληνες. Δεν θα πω καμιά άλλη κακία. Η προβολή του ονόματος Έλλην δεν αποτελούσε προνόμιο, στο Βυζάντιο αναφέρομαι τώρα, και καταλαβαίνετε δεν λεγότανε ο αείμνηστος και πεφυλημένος μου πατήρ Γεώργιος Μετελληνός, τον οποίο ξέρω ότι φέρατε πολλές φορές εδώ, μιλούσε για Ρωμιοσύνη και Ρωμιούς και Ρωμαίους. Δηλαδή, ακριβώς η αυτοκρατορία μας ήταν αυτή η Ρωμαϊκή. Από τους Ρωμαίους, μετά σιγά σιγά έγινε των Ελλήνων κλπ. Με διαφορετικά στάδια. Η προβολή του ονόματος Έλλην, γιατί ο Ιουλιανός διεκδικούσε για τον εαυτό του τον Έλληνα και είπε, καθηγητές μην διδάσκετε εσείς, γιατί οι Ορθόδοξοι μην διδάξετε ελληνικά, γιατί δεν είσαστε άξιοι. Αυτά έλεγε. Πήρε την απάντησή του. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος ρωτάει με ηρωνία τον Ιουλιανό, και γιατί τάχα εσύ μόνος θα είχες το δικαίωμα να ονομάζεις Έλληνας? Και ο Μανουήλ Παλαιολόγος λέει, πατρίδα μας είναι η πατρίδα του Φιλίππου και Αλεξάνδρου. Συγγνώμη να σας πω, αυτά δεν είναι συνηθισμένα στο Βυζάντιο, αυτά σιγά σιγά έρχονται. Κάθε φορά έρχεται και κάτι από κάποιον. Ο Φώτιος είναι ο ένας, ο Ευριένιος ο άλλος. Σιγά σιγά καθιερώνεται. Γιατί το ξέρετε πολύ καλά ότι το Έλληνας ήταν ταυτισμένο με το εθνικός παλιά. Έτσι. Δηλαδή όχι ορθόδοξος, αυτό εννοούμε. Όχι τίποτα άλλο, μόνο γι' αυτό από πλευράς θρησκείας.
του Φιλίππου λοιπόν και Αλεξάνδρου. Και ο Άγιος Αθανάσιος ο Πάριος, αυτό κι αν είναι, ο Άγιος Αθανάσιος ο Πάριος με τους Πολυβάδες, και σε έργο του δογματικό, το δογματικό περί θεολογίας, τι λέει? Αποκλείοντας ότι εμείς αλωθήκαμε από τις αμαρτίες μας όπως οι Εβραίοι, γράφει «Εμείς Έλληνες όντες κατοικούμεν όλοι εις τας πατρίδας όπου εγεννηθήκαμεν, οι Έλληνες στην Ελλάδα, οι Ασιανοί στην Ασία». Και κλείνει. Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος θα ονομάσει την Κωνσταντινούπολη ελπίδα και χαρά, εισαγωγικά, πάντων των Ελλήνων. Στο τέλος, πριν πέσει η πόλη δηλαδή. Και ο Ιωάννης Αργυρόπουλος, και αυτός προς το τέλος, ένας από τους σπουδαιότερους βυζαντινούς λογίους του 15ου αιώνα, αναφέρεται στην των Ελλήνων ελευθερία, αποκαλώντας τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο πώς? Αυτοκράτορα των Ελλήνων. Ο αυτοκράτορας του βασιλείου της Νικαίας, ο Θεόδωρος δεύτερος ο Λάσκαρης, χρησιμοποιεί τη λέξη Ελλάδα με την εθνική σημασία της, την κανονική εθνική του έθνους δηλαδή, όχι ιδεολατρική, την εθνική σημασία της για τις ανατολικές επαρχίες του κράτους του. Και αυτό, θυμόσαστε ότι ο Λάσκαρης είναι στη Νίκαια, είναι μετά που ήρθαν οι προοδευμένοι Ευρωπαίοι και καταλάβανε το Βυζάντιο, καταλάβανε την Κωνσταντινούπολη, κάψανε τα πάντα, ό,τι θέλανε κάνανε, δίθεν ως προοδευτικοί με το σταυρό στο χέρι. Για να ξέρουμε δηλαδή, να βλέπουμε, όποιος έχει το σταυρό στο χέρι δεν είναι και αυτονόητο ότι είναι τάξη, τους είδαμε τι κάνανε. Και συνεχίζεται αυτό λοιπόν εντονότερα, του Λάσκαρη δηλαδή, ο οποίος χρησιμοποιεί τη λέξη Ελλάδα όπως σας είπα, συνεχίζεται με τον Ιωάννη Δούκα Βατάτζη, που μεγαλούργησε με την αυτοκρατορία της Νικαίας ο Βατάτζης. Και γράφει, επάνω από το Διδημότυχο, και γράφει «Εν το γέννη των Ελλήνων ημών σοφία βασιλεύει». Στη στιγμή λοιπόν που το Βυζάντιο κλονίζεται, η αναδρομή στις ελληνικές ρίζες του ανασυγκροτούμενου και στην εξορία ακόμη ευρισκόμενου κράτους εμπνέει τους Βυζαντινούς και αυτό αποκαλούνται Έλληνες, με πατρίδα την Ελλάδα. Θα δούμε τώρα και αυτή την πατρίδα. Ποια πατρίδα? Τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, αυτή είναι η πατρίδα. Ευρύτατη και όταν λέγαμε υπερπίστεως και πατρίδος, αυτή η πατρίδα εννοούμε. Αλλιώς ποια πατρίδα? Κάτω από το Σουλτάνο ήταν η πατρίδα. Ευρύτατη χρήση του ονόματος Έλλην γίνεται επί παλαιολόγων ως εθνικό όνομα και κυρίως από τον ιστορικό της Αλώσεως Λαόνικο Χαλκοκονδύλη, που αναγνωρίζει στη βασιλεύουσα μόνο Έλληνες, όχι Ρωμαίους, όπως εκαλούντο, και κράτος καθ' αυτό ελληνικό. Και βέβαια, χρήση των όρων Ελλάδα και Έλληνες γίνεται σε όλη την περίοδο της τουρκοκρατίας και προσδιορίζεται με σαφήνεια στα επαναστατικά συντάγματα. Το 21 δηλαδή. Ο Ευγένιος ο Αιτωλός, παραδείγματος χάρη, στον 17ο αιώνα αβίαστα κάνει λόγο για την Ελλάδα που την αποκαλεί περίφημη και τους συγχρόνους τους συμπατριώτες ονομάζει Έλληνες. Ο Παναγιώτης Κοδρικάς στο 18ο αρχές 19ου αιώνα, λόγοι αυτοί της τουρκοκρατίας. Τώρα ο Πολύς Κοραής, δεν θα πω τίποτα για τον Κοραή, ο Πολύς Κοραής λοιπόν μας έλεγε ήταν αγράμματοι, όλοι αυτοί είναι λόγοι και είναι πλήθος των λογίων δασκάλων και ιερωμένων στην τουρκοκρατία. Αλλήμονό μας αν δεν ήτανε, θα είχαμε χαθεί. Δεν θα περιμέναμε να κάνει τις βόλτες στο Παρίσι για να μας φωτίσει. Ο Παναγιώτης Κοδρικάς λοιπόν, 18ο αρχές 19ου αιώνα, γράφει ότι με τη μετάθεση του αυτοκρατορικού θρόνου των Ρωμαίων στην Κωνσταντινούπολη, οι Έλληνες μετονομάστηκαν Ρωμαίοι φυσικά. Όμως, γράφει, το ελληνικό γένος με τη χριστιανική πίστη διασώθηκε ακέραιο.
Ρωμιοσύνη και ελληνισμός είναι ονόματα εθνικά καταξιωμένα από τα χρόνια της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και της Τουρκοκρατίας. Υπερπίστεως και πατρίδος λοιπόν ο απελευθερωτικός αγώνας, και αυτή η διακήρυξη, αυτό το πολεμιστήριο σάλπισμα, μαζί με την ορκισμένη απόφαση, με όρκο την απόφαση, ελευθερία ή θάνατος, που έφεραν την ευλογία της εθνικής ανεξαρτησίας, αποτελούν εκπλήρωση εντολής για συνέχεια του αγώνα από τη μαχόμενη και σταυρωμένη στο τέλος βασιλεύουσα την έδρα του γένους, την κοινή τροφό των Ορθοδόξων, κατά τον Ιωσήφ Διένιο. Ο Κύριος είπε στον άγγελο κατά τον ιστορικό της αλώσεως Δούκα: «Λάβε την ρομφέαν ταύτην και εκδίκησον των λαών του Κυρίου». Και ο αγωνιζόμενος αυτοκράτορας, κατά τον άλλο ιστορικό της αλώσεως Φραντζή, καλεί τους αξιωματικούς του στην τελευταία του ομιλία να πολεμήσουν, εισαγωγικά, για την πίστη και για την πατρίδα. Υπερπίστεως και πατρίδος. Και να αφήσουν έτσι μνήμη αιώνια και δόξα αθάνατη. Και είναι που τότε όλοι αναφωνήσανε με δάκρυα που έβρεχαν τη γη που έμελε σε λίγο να γίνει γη δουλείας. Είμαστε έτοιμοι να πεθάνουμε για την πίστη του Χριστού και την πατρίδα μας. Στην Επτάλοφο αυτά. Αποθάνομεν υπέρ της του Χριστού πίστεως και της πατρίδος ημών. Και ενώ το αίμα έρε ποταμιδών, αναφωνεί ο τελευταίος ήρωας αυτοκράτορας: αδελφοί χριστιανοί, αδελφοί Έλληνες, εμπρός, την ελευθερία ή το θάνατο. Και δεν παραδίδει την πόλη, δεν υπογράφει, και έρχεται σαν οφειλόμενη απάντηση η νέα διακήρυξη από τα χείλη ενός πρίγκιπα στη Μολδοβλαχία, του εθνεγέρτη Αλέξανδρου Υψηλάντη, και με συνένεση του φαναριώτη ηγεμόνα Μιχαήλ Σούτσου. Αντυχεί παντού το μάχου υπερπίστεως και πατρίδος και το ελευθερία ή θάνατος, και ακολουθεί το σκηνή του Πατριάρχη, εκεί που έπεσε ο μάρτυρας του Βυζαντίου Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, και αμέσως από την Ιερά Μονή της Αγίας Λάβρας σηκώνεται το λάβαρο, το αθάνατο, από το ελληνικό ράσο, και η σημαία του Σταυρού και της Επανάστασης υψώνεται στην Πάτρα από τον Ιεράρχη Παλαιών Πατρών Γερμανών, και μαζί του η ενθουσιώδης κραυγή του λαού της Πάτρας: «Ζήτω η ελευθερία και εις Κωνσταντινούπολη να φτάσουμε και εις την πόλη να δώσει ο Θεός». Όπως παραδίδουν ο πρωτοσύγγελος αγωνιστής και ιστορικός Αμβρόσιος Φραντζής και ο Σπυρίδων Τρικούτης. Αλλά και οι αγωνιστές της Μολδαβίας, από εκεί ξεκίνησε ο Υψηλάντης, λέγοντας μερικά ψέματα για τους Ρώσους, οι οποίοι οι Ρώσοι βοηθήσαν όμως, και οι Ρώσοι μας απελευθέρωσαν, άσχετα τώρα με τις Ουκρανίες και μη Ουκρανίες. Σε αυτούς οφείλουμε. Ιδάλλως αν περιμέναμε από τους Άγγλους τους Γάλλους, δεν θα είχαμε απολύτως τίποτα. Κάνανε κάτι διακηρύξεις, άντε και αυτονομίες, άντε και να κάνουμε λιγάκι, και κάτω από τον Τούρκο, και αυτά τα γνωστά των Άγγλων και των Γάλλων. Συνεργάτες του Σουλτάνου ήταν όλοι τους όλα τα χρόνια. Αν δεν γινότανε με πιανού παρέμβαση, Καποδίστρια βέβαια, πιανού άλλου. Όταν πέθανε ο Αλέξανδρος, και ο Αλέξανδρος έκανε αρκετά για τον αγώνα. Ο προηγούμενος δηλαδή, ο Τσάρος. Έκανε αρκετά, ότι δεν άφησε τα θηρία να βγουν έξω να κατασπαράξουν τους επαναστάτες Έλληνες. Τους κράτησε. Στο Συμβούλιο εκείνο, τέλος πάντων, το περιβόητο που έκανε και την Ιερή Εξέταση. Οι αγωνιστές της Μολδαβίας έλεγαν μεγαλόφωνα: «Και εις τα σπήλας του Βυζαντίου». Και ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, αναστημένος, είναι παρόν στη μνήμη των αγωνιστών σε κάθε στιγμή της Επανάστασης, από το Ιάσιο μέχρι την Πελοπόννησο,
και οι αγωνιστές από τον Κολοκοτρώνη μέχρι τον νεαρό αγωνιστή στο γαλάτσι της Μολδαβίας, στο στόμα τους έχουν το τελευταίο βασιλιά. Στη Μολδαβία, δηλαδή τον Απρίλιο του 1921, ο νεαρός Δημήτριος από τη Φιλιππούπολη είχε ξεμείνει. Εν τω μεταξύ, όταν μπήκανε οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να μπουν στις ηγεμονίες, με συμφωνίες που είχαν γίνει οι ρωσοτουρκικές. Ωστόσο όμως όταν μπήκε ο Υψηλάνδης μπήκανε και οι Τούρκοι, δόθηκε άδεια να μπουν και οι Τούρκοι. Και τότε τους στερήσανε όλους. 2 παιδιά λοιπόν που μείνανε εκεί πέρα, από τη Φιλιππούπολη και τα 2, ξεφύγανε δηλαδή από τη σφαγή, στο γαλάτσι της Μολδαβίας, στο στόμα τους έχουν και τα 2 παιδιά τον τελευταίο βασιλιά. Τον Απρίλιο του 1921 δηλαδή, ο νεαρός Δημήτριος μαζί με έναν άλλο συμπατριώτη του πιάστηκαν από τους Οθωμανούς και αυτοί τους παρουσίασαν στο Ιουσούφ Πασά, στο γαλάτσι δηλαδή, στη Μολδαβία. Ο οποίος τους ρώτησε πώς τολμήσατε να σηκώσετε χέρι κατά του βασιλέως, και ο Δημήτριος, φαίνεται ότι ήταν ελόγιος, αποκρίθηκε. Δεν έχουμε βασιλιά. Τελευταίος βασιλιάς μας ήταν ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος των Δραγάσης. Τον δε Σουλτάνο θεωρούμε κατακτητή της Ελλάδας, παράνομο, επειδή ποτέ δεν ορκιστήκαμε να είμαστε πιστοί σε αυτόν. Κατά συνέπεια, δεν πολεμούμε παρά κατά ενός παράνομου κατακτητή. Εμείς ως απόγονοι των προγόνων μας είμαστε υποχρεωμένοι να διώξουμε τους ληστές της πατρίδας μας, οι οποίοι ληστρικά την κατέχουν. Ο Πασάς της Μολδαβίας, ακούγοντας αυτές τις λέξεις και βλέποντας την τόλμη του νέου, αποφάσισε να τους ελευθερώσει κρυφά για τις ηρωικές αυτές αποκρίσεις, λέγοντας στους γενίτσαρους, δυστυχώς είχαμε και γενίτσαρους, ότι και σήμερα έχουμε γενίτσαρους, ότι έχει διαταγή να τους στείλει στην Κωνσταντινούπολη. Αλλά οι γενίτσαροι τους έκαναν κομμάτια. Στην εξέταση αυτή ήταν παρόν ο Πέτρος Νέγρης, έπαρχος του Φοξανίου, στη Μολδαβία. Είχε διοριστεί από το διβάνιο της Μολδαβίας να παρευρίσκεται με τον Πασά σε αυτή την ανάκριση των παιδιών. Αλλά ήταν άσπονδος εχθρός της Ελληνικής Επανάστασης. Θαύμασε όμως την τόλμη των 2 παιδιών από τη Φιλιππούπολη. Ανάλογη, αυτή την ξέρετε, θα σας τη διαβάσω, να σας την θυμίσω απλά. Ανάλογη ήταν η απάντηση του Κολοκοτρώνη στον Άγγλο αντινάβαρχο. Εισαγωγικά. Μια φορά όταν πήραμε το ναύπλιο ήρθε ο Άμιλτον να με ειδεί. Μου είπε ότι πρέπει οι Έλληνες να ζητήσουν συμβιβασμό και η Αγγλία να μεσητεύσει. Εγώ του αποκρίθηκα ότι αυτό δεν γίνεται ποτέ, ελευθερία ή θάνατος. Εμείς, καπετάν Χάμιλτον, ποτέ συμβιβασμό δεν κάμαμε με τους Τούρκους. Άλλους έκοψε, άλλους κλάβωσε με το σπαθί και άλλοι, καθώς εμείς, ζούσαμε ελεύθεροι από γενεά σε γενεά. Ο βασιλιάς μας σκοτώθηκε, καμιά συνθήκη δεν έκανε. Η φρουρά του είχε παντοτινό πόλεμο με τους Τούρκους και 2 φρούρια ήταν πάντοτε ανυπότακτα. Με είπε, ποια είναι αυτή η βασιλική φρουρά του και ποια είναι τα φρούρια του? Η φρουρά του βασιλέως μας είναι οι λεγόμενοι κλέφτες. Τα φρούρια, η Μάνη και το Σούλι και τα βουνά. Έτσι δεν ομίλησε πλέον. Αλλά και οι επαναστατικές συνελεύσεις και τα συντάγματα της Επανάστασης, όπως παραδείγματος χάρη της Ανατολικής Χέρσου Ελλάδος, τα Σάλωνα δηλαδή, τη Χέρσου αυτό εννοούμε, του 1821, που την ακολουθούν και την ολοκληρώνουν της Επιδαύρου του 22 και του Άστρους του 23, τονίζουν την ανάμνηση της βασιλεύουσας και τι κάνουνε? Κωδικοποιούν την νομοθεσία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Την νομοθεσία. Ορίζοντας ότι οι νόμοι των αειμνίστων χριστιανών ημών αυτοκρατόρων της Ελλάδος μόνον ισχύουσι. Και προσθέτουν ο Άριος Πάγος να φροντίσει να μεταφέρει στη σημερινή ελληνική γλώσσα τους νόμους των βασιλικών νόμων δηλαδή. Η ανασύνδεση λοιπόν της λόγω της άλωσης διακοπήσας εθνικής παράδοσης και τους θεσμούς και στους θεσμούς γίνεται με το επαναστατικό δίκαιο των εθνικών συνελεύσεων και την καθιέρωση του έργου
δεν θα το έχετε ακούσει, μπορεί και να το έχετε ακούσει, του έργου Εξάβιβλος του Αρμενόπουλου. Αυτό το έργο, το βυζαντινό του Αρμενόπουλου, ήταν ισχυρό μέχρι το 1943 από το Βυζάντιο. Ίσχυε ο νόμος του Αρμενόπουλου. Τελευταίου εκπροσώπου της επίσημης νομικής βυζαντινής παράδοσης. Είχε και μεταφραστεί. Δηλώνεται επίσης στα επαναστατικά συντάγματα ότι όλα τα σύμβολα των Ελλήνων είναι προπατορικά. Πίστη, γλώσσα, πατρίδα, θεσμοί, η σημαία του Σταυρού. Και το μεγάλο σύμβολο του αγώνα, ο Σταυρός. Και ότι Έλληνες είναι αυτοί που πιστεύουν στο Χριστό και την ελληνική φωνή πάτριων έχοντες, γράφουμε. Κορυφαία λοιπόν αφετηρία της Επανάστασης είναι η άσβεστη μνήμη, όπως είπαμε, της βασιλεύουσας, στην οποία με αγώνες εδραιώθηκε η πίστη του Χριστού και κατοχυρώθηκε με τις Οικουμενικές Συνόδους. Και αυτή η πίστη οδήγησε τους Έλληνες του 1921 στην ελευθερία της πατρίδας. Στις 14 Μαΐου 1825 η προσωρινή διοίκηση της Ελλάδος αρχίζει το επίσημο κείμενο με τη δοξολογία. Της Θεός Μέγας ως ο Θεός ημών. Και στη συνέχεια τονίζει: τι αυτά εστάθησαν τα λαμπρά κατορθώματα των ενδόξων αρχηγών και ναυτών, τα οποία αμαρτάνομεν εάν δεν αποδώσομεν εις την θείαν αντίληψη, την μόνην ικανή να κατορθώσει τι αυτά θαύματα. Ναι, εις αυτήν πρέπει να το αποδώσομεν Έλληνες, όλοι ομοφόνος πρέπει να κράξομεν, εισαγωγικά, της Θεός Μέγας ως ο Θεός ημών. Το 25 αυτό. Ακόμη από το Βυζάντιο έρχεται και το πολεμικό προς τη Θεοτόκο τροπάριο, ο νικητήριος ύμνος, τη υπερμάχο, στρατηγός πάντα η Θεοτόκος, που πολλές φορές αποδείχτηκε προστάτης και βοηθός των δύο δυνάμεων της βασιλεύουσας, δηλαδή της Εκκλησίας και του Αυτοκράτορα, και όχι μόνο αυτόν, αλλά και όλων ανεξαιρέτως των πρωταγωνιστών του ελληνισμού. Οι αγωνιστές του 21 παίρνανε δύναμη από τους ύμνους προς τη Μητέρα του Θεού, με τη βοήθεια της οποίας εγείρονται τρόπαια. Και οι εχθροί κατακριμνίζονται, όπως και έγινε. Ο Κολοκοτρώνης προσεύχεται: Παναγία μου, βοήθησε και τούτη τη φορά τους Έλληνες για να εμψυχωθούν, και εμψυχώθηκαν. Και ο Ελίτης εξηγεί τον τρόπο. Θυμιατό και λιβάνισμα και Χριστός Ανέστη με τα πρώτα σμπάρα των Ελλήνων. Και ο αγωνιστής πρωτοσύγγελος Αμβρόσιος γράφει ότι κάθε συνειδητός ορθόδοξος χριστιανός πίστευε αταλάντευτα πως όταν έλθει το πλήρωμα του χρόνου θα εκπληρωθούν οι θεόπνευστοι λόγοι του Ψαλμοδού. Ψαλμός 19 που λέει, το αποδίδω μεταφρασμένο, έτσι, ούτε ενάρμαση και ούτε ενήπης και λοιπά, έτσι αρχίζει. Άλλοι ελπίζουν στάρματα και άλλοι στο υπηκό τους, αλλά εμείς όμως στο όνομα του Κυρίου και Θεού ημών θα δοξαστούμε. Αυτοί κλονίστηκαν και πέσανε. Εμείς όμως σηκωθήκαμε και ξαναβρήκαμε τη δύναμή μας. Και ο παλαιόν πατρόν Γερμανός τονίζει ότι το ελληνικό έθνος δεν είναι το δυνατόν να αποκτήσει πολιτική ελευθερία χωρίς χριστιανικές αρετές και θρησκευτική ζωή. Πάντως, η Εκκλησία στην Τουρκοκρατία έδινε μέσα από τα τροπάρια της, πριν ακόμη από την Επανάσταση, τα προμηνύματα για το ξεκίνημα. Ο ίδιος πρωτοσύγγελος ο Αμβρόσιος, αναφερόμενος στα τροπάρια του Εσπερινού της 1ης Σεπτεμβρίου και ίσως έμεσα δίνοντας απάντηση και στον Κοραή που ήθελε μετά από 50 χρόνια να γίνει η Επανάσταση, και γράφει, είχε την έμπνευση όταν έκανε βόλτα στην Παρίσι. Έως πότε έπρεπε
να ακούει ο Έλληνας, γράφει λοιπόν, έως πότε έπρεπε να ακούει ο Έλληνας τον υμνογράφο της Εκκλησίας, τον ψάλλοντα, παραλείπω κάτι, τα οστά διασκόρπισαν των ασεβών, διασκόρπισαν προστακτική. Τα οστά διασκόρπισαν των ασεβών και αθέων αγαρινών. Και να μην ενθουσιάζεται από το τροπάριο αυτό και να μην βλέπει την ώρα να γίνει ο διασκορπισμός των οστών του τυράννου του γένους του και έτσι να εισακουστεί η προσευχή του. Αλλά βγαίνοντας από το νου να βλέπει ακόμη ζωντανό το βάρβαρο δεσπότη του, τον εαυτό του δούλο κάτω από το ζυγό αυτού και προσθέτει. Είναι παράδοξο, ο πρωτοσύγγελος προσθέτει, είναι παράδοξο το να ψάλεται το τροπάριο αυτό στεντορίως σε όλες τις εκκλησίες, στην τουρκοκρατία φυσικά, και ποτέ να μην δοθεί προσοχή από πολλούς την ελληνική γλώσσα γνωρίζοντες Τούρκους και ούτε να προδοθεί από κάποιον από τους τόσους εξομότες της χριστιανικής πίστεως. Αλλά και ο κανόνας στους νεομάρτυρες, ποίημα του Οσίου Νικοδήμου, έλεγε «Νέοι αθλητέ όλεσαν την γράβνα Άγαρ». Δηλαδή οι νεομάρτυρες αχρηστέψανε τη γριά Τουρκία. Στην καρδιά των επαναστατών, στην κορυφαία αφετηρία της Επανάστασης, η θυσία και το αίμα των νεομαρτύρων, οι οποίοι ήταν κατά τον ιστορικό Βέη, θα σας εξηγήσω, έχω γράψει κι εγώ αρκετά για τους νεομάρτυρες, αλλά θα χρησιμοποιήσω το Βέη και το Σβορώνο, τι λένε για τους νεομάρτυρες, επειδή αυτοί είναι προοδευτικοί, είναι πολύ προοδευτικοί. Τους Σβορώνου μάλιστα έχουν και την κεφάλα μέσα στο Πολυτεχνείο βάλει. Τότε όμως είμαστε μαζί εμείς στον Καναδά με τον Σβορώνο. Ο Βέης λοιπόν λέει για τους νεομάρτυρες ότι ήταν οι συντελεστές της διάδοσης του γένους των Ελλήνων κατά τους χρόνους της τουρκοκρατίας και θυσίασαν τη ζωή τους όχι μόνο για την πίστη αλλά και για την πατρίδα και την ελευθερία της. Είναι συγχρόνως και εθνομάρτυρες και άγιοι. Είναι οι πρώτοι εθνικοί ήρωες του νέου ελληνισμού κατά τον ιστορικό Σβορώνο. Αυτοί οι ιστορικοί τα λέγανε αυτά. Να μην πω παρακάτω για τους σημερινούς ιστορικούς. Η πίστη, η γλώσσα και η παιδεία που καλλιέργησε η Εκκλησία ήταν αναμφίβολα οι παράγοντες που οδήγησαν με την Ιερή Επανάσταση στην εθνική ανεξαρτησία και την αποκατάσταση. Τώρα, εντάξει, αποκατάσταση. Οι αγωνιστές του 21 είχαν ακλόνητη πίστη στο Χριστό και ευλάβεια προς τη Θεοτόκο και τους Αγίους. Σε όλα σχεδόν τα κείμενα των αγωνιστών του 21 υπάρχει έντονα και κατά επανάληψη διατυπωμένη η βαθιά θρησκευτικότητα και η πεποίθηση ότι ο Χριστός και η Θεοτόκος με όλο τον κλήρο και τους μοναχούς υπήρξαν οι συντελεστές της νίκης. Γνώριζαν από τα φλογερά κηρύγματα του Πατροκοσμά και από την φιλοκαλία ότι η πίστη είναι το θεμέλιο όλων των αγαθών. Μια νίκη ακάματη κατά των εχθρών. Μια αρετή αναγκαιότερη από κάθε άλλη. Η κατοικία του Θεού στην ψυχή, αυτή είναι η πίστη, κατά τη φιλοκαλία. Και ο Άγιος Μάξιμος ο Ομολογητής επίσης δίνει τον ορισμό του τι είναι πίστη. Είναι δύναμη άμεσης και τέλειας ένωσης του πιστού με το Θεό. Και ο Ιωσήφ Βριένιος τόνιζε, το μόνο που έχουμε είναι η ορθόδοξη πίστη μας. Αυτή είναι ο πλούτος μας, αυτή η δόξα μας, αυτή το γένος μας. Και ο ιστορικός του Καποδιστριακού, τότε οι ιστορικοί ήταν ιστορικοί, όπως ο Δημήτριος Βερναρδάκης δήλωνε, το έθνος μια μόνη είχε άγκυρα σωτηρίας, την πίστη των πατέρων του.
Ο γραμματέας των Κολοκοτρωναίων και του Νικηταρά, Θεόδωρος Ριγόπουλος, δίνει την έκδοση του Ριγόπουλου των απομνημονευμάτων, την οφείλουμε σε έναν πραγματικό ιστορικό πολυίστορα, τον Θανάση το Φωτόπουλο. Έναν εξαιρετικό ιστορικό, εξαιρετικό πραγματικά και πολυγραφότατο. Ο γραμματέας λοιπόν των Κολοκοτρωναίων και του Νικηταρά, ο Θεόδωρος Ριγόπουλος, δίνει την επιβεβαίωση αυτής της βαθιάς πίστης, φέρνοντας ολοζώντανα παραδείγματα αυτούς που επέζησαν μετά τους εμπρισμούς, τις λαιλασίες και τις αιχμαλωσίες του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο, και γράφει: όσοι διασώθηκαν έμειναν άστεγοι, γυμνοί, ανυπόδητοι, πεινασμένοι, ζώντες επί 3 χρόνια στα βουνά, τα σπήλαια και τις οπές της γης, με χόρτα και γκόρτσα, τα ξέρετε τα γκόρτσα, αλλά με επιμονή και καρτερία απαραδειγμάτιστη, χάριν της ελευθερίας και ανεξαρτησίας τους, όπλο αείτητο έχοντες τον Σταυρό και τον επουράνιο Θεό. Γιατί από όσα είδα και κατάλαβα, λέει το παιδί ο Ριγόπουλος, νεαρός ήταν, τον είχε βαφτίσει ο Κολοκοτρώνης και γραμματέας ήταν. Από όσα είδα και κατάλαβα, και κατά την εποχή του Ιμπραήμ, αλλά και πριν από αυτόν, τα κατά των εχθρών κατορθώματα των Ελλήνων δεν ήταν από δικές τους δυνάμεις και ενέργειες και δεν μπορούσαν άρρωστοι άνθρωποι να αντέξουν απέναντι σε τόσα δυστυχήματα, συμφορές και παντοειδείς στερήσεις, εάν δεν υπήρχε πάνω τους το χέρι του Θεού. Άοπλοι προς ενόπλους, απειροπόλεμοι προς εμπειροπόλεμους, πεζοί προς υπείς, γυμνοί προς ενδεδειμένους, πεινασμένοι προς χορτάτους, ανάργυροι προς πλουσίους, είναι αντιθέσεις τόσο ισχυρές ώστε ανθρώπινο χέρι δεν μπορεί να τις εξισώσει. Και όχι μόνον εξισώθηκαν, αλλά και υπερτερήσανε κατά τον ελληνικό αγώνα, του οποίου το σύνθημα ήταν πίστης πατρής. Και πολλοί κληρικοί και μοναχοί σε πολλά μέρη της Ελλάδας πολεμούσαν, εμψυχώνοντας τους Έλληνες. Εάν λοιπόν η πίστη δεν προτασσόταν, αν δεν προτασσόταν στο υπερπίστος και πατρίδος, αν ήταν αντίστροφο δηλαδή, αν δεν προτασσόταν και ο κλήρος δεν εκκινήτο, αμφιβάλλω εάν οι Έλληνες θα είχαν κατορθώσει όσα τεράστια πράξανε, γιατί ο πατριωτισμός μόνον χωρίς το όπλο της θρησκείας δεν αρκεί. Να σημειώσω εγώ εδώ ότι στο πατρικό σπίτι του Ριγόπουλου, αυτού που ακούσατε την αφήγηση, είχε πάει από το Άγιο Όρος ο κατόπιν νεομάρτυρας Παύλος, από το Σοποτό Καλαβρίτων. Είχε μείνει πολλές μέρες. Εκεί μιλούσε με τον πατέρα του, με τον πατέρα του Ριγόπουλου δηλαδή. Και ο Ριγόπουλος γράφει ότι την προαγωγή του στα γράμματα και την πρόοδό του την οφείλει στον αείδημο νεομάρτυρα Παύλο. Είναι γεγονός ότι για τους αγωνιστές του 21 η ευλάβεια και η προσήλωση στην Ορθοδοξία δεν ήταν κάτι το επίπλαστο. Ήταν κύμα που πλημμύριζε την ύπαρξή τους και αφύπνιζε την ψυχή τους. Στηρούσαν ευλαβικά τις νηστείες και το μυστήριο της Θείας Κοινωνίας, που θεωρούσαν και το δήλωναν ως τελευταία του στροφή. Η προσφορά του πλήρου στον αγώνα υπήρξε τεράστια. Τη σημαία του 21 κρατεί ένας δεσπότης και το ράσο που έγινε σημαία γίνεται σύμβολο χριστιανισμού, ελληνισμού και παλιγενεσίας. Και οι συνέπειες, ο μαρτυρικός θάνατος, ο Γρηγόριος Πέμπτος, ο Ρογόνιος Σύφ στο Μεσολόγγι, ο Αθανάσιος Διάκος στην Αλαμάνα, ο Σαλώνων Ισαΐας και πλήστοι άλλοι, και μεταξύ αυτών αγιορείτες μοναχοί. Αυτοί ειδικά έπεσαν στον υπερπίστεως κυρίως αγώνα. Οι αγιορείτες μιλάμε. Άλλωστε το είπε και ο Κολοκοτρώνης, όταν πιάσαμε τα άρματα είπαμε πρώτα υπερπίστεως και έπειτα υπερπατρίδος. Οι αγιορείτες λοιπόν μοναχοί
με τον δικέφαλο σύμβολο του Αγίου Όρους για την αλήτρωτη βασιλεύουσα, διπλώσανε το ράσο και ζώστηκαν το σπαθί. Στρατιώτες του Χριστού και της πατρίδας. Και ένας επίσκοπος, ο Χρυσόστομος Ροδοστόλου, Αγιορείτης αυτός και αυτός, ο κατακόσμων Παναγιώτης Αναγνωστόπουλος από την Αναγέννηση Σερών, κάνει λόγο για καριοφύλια και πιστόλες στα αθωνίτικα κορφοβούνια και για την Αθωνιάδα, την ιστορική Αθωνιάδα, από το 18ο ακόμη αιώνα, που διδάσκονται εκεί πέρα τα ελληνικά με το Βούλγαρι, τον Πάριο κλπ. Και για την Αθωνιάδα ο ίδιος γράφει ότι με πιστόλες και για τα γάνη στο ζωνάρι, με την αγιορείτικη λύρα και το δοξάρι, προετοίμασε η Αθωνιάδα δηλαδή την Επανάσταση του 21. Και ακολούθησε και η συμμετοχή σε αυτήν. Και στα μοναστήρια του Αγίου Όρους αναφέρεται από τον Αμβρόσιο Φρατζή ότι ηγούμενοι και λοιποί μοναχοί κατά το πρώτο έτος της Επανάστασης, αφού πρώτα έκαναν άσυλο τις μονές του Αγίου Όρους και καταφύγιο πολλών οικογενείων, συντρέξανε και στον υπέρ ανεξαρτησίας αγώνα με πολλή καρτερία και γενναιότητα, με χρήματα, με τροφές και πολεμοφόδια. 800 εξ αυτών οπλοφορήσαντες πολεμούσαν μαζί με τον Εμμανουήλ Παπά γύρω από τα μέρη της Θεσσαλονίκης και της Κασάνδρας, όπου είχαν συγκεντρωθεί 50.000 Οθωμανοί, από τους οποίους σκοτώθηκαν πάνω από 20.000, από τον Απρίλιο του 21 μέχρι τον Οκτώβριο του ιδίου έτους, όταν διαλύθηκε από την Κασάνδρα το ελληνικό στρατόπεδο. Και ο μοναχός Δωρόθεος, στο βιβλίο του με τίτλο «Το Άγιον Όρος», 1985 έκδοση, έπαινος της Ακαδημίας Αθηνών, συμπεραίνει για τον ατυχή αγώνα των Αγιορειτών. Αφιερώνει ένα τεράστιο κεφάλαιο. 2 λόγια θα σας πω μόνο. Η εξέγερση, εισαγωγικά, η εξέγερση, λέει, θα είχε οπωσδήποτε άλλη έκβαση. Δεν είχε καλή έκβαση όπως και του Υψηλάντη, έτσι και των Αγιορειτών δεν είχε καλή έκβαση. Αν βρισκόταν ένας καλός πολέμαρχος στη Χαλκιδική του τύπου Ανδρούτσου, Κολοκοτρώνη, Μακρυγιάννη. Επίσης και μεταξύ των Αγιορειτών, λέει, αν βρισκόταν ένας μοναχός με πολεμική φλόγα αλλά και ανάλογη αγιότητα του ύψους του Πατροκοσμά. Αλλιώς θα εξελίσσονταν τότε όλα. Απορώ πραγματικά γιατί η Ακαδημία Αθηνών βράδευσε αυτό το βιβλίο που αναφέρεται στον αγώνα υπερπίστεως και πατρίδος, αφού πρόσφατα το 2022, στην επέτειο των 100 χρόνων της τραγωδίας της Σμύρνης, μας ευνηδίασε, εμένα ομολόγω, πολύ κλπ. Η Ακαδημία Αθηνών, λοιπόν, βρήκε την ευκαιρία να μας πληροφορήσει ότι το ξέσπασμα της Ελληνικής Επανάστασης οφείλεται, αφήστε τώρα το υπερπίστεως και πατρίδος, οφείλεται στην κλιματική αλλαγή. Του 1002 οι καημένοι, ο ένας είναι της κλιματικής αλλαγής και άλλος διαφωτιστής. Αυτούς έχω γράψει για αυτούς. Για το διαφωτιστή έχω γράψει πολλά. Κλιματική αλλαγή του 1815, λέει, στην Ινδονησία, με την έκρηξη του ηφαιστείου Ταμπόρα. Και έτσι λόγω σιτοδείας λείψανε τα σιτηρά. Πάνε. Από το 1815. Έγινε η Επανάσταση του 21. Αφήνοντας τους ακαδημαϊκούς τη μακαριότητά τους, θέλω να κλείσω υπενθυμίζοντας μια επίκαιρη δήλωση του Κολοκοτρώνη.
μια διαπίστωση του Παλαμά και του Πολέμη και μια διαβεβαίωση του Βερίτη. Μην τρομάξει, φίλε, 2 λόγια είναι όλα και όλα. Ο Κολοκοτρώνης. Αυτό είναι πολύ επίκαιρο όμως. Τι είπε ο Κολοκοτρώνης? Εγώ δεν είμαι ούτε γαλλόφιλος, ούτε ρωσόφιλος, ούτε αγγλόφιλος. Μπράβο. Ποιος το είπε? Κάποιος το είπε. Θεόφιλος. Ναι, μπράβο. Παρά μόνο είμαι θεόφιλος, φίλος του Θεού. Ανήκω. Σε ποιο κόμμα ανήκετε? Κυρία Μαντουβάλου, σε ποιο κόμμα? Λέει λοιπόν ο Κολοκοτρώνης, ανήκω στο κόμμα του Θεού. Ανήκω στην Εκκλησία του Χριστού. Αγαπώ την πατρίδα μου, την Ορθόδοξη και την Ένδοξη. Ας το πει και σήμερα κανείς αυτό. Σε ποιο κόμμα ανήκει? Καλά, ωραία το είπατε. Ναι. Αυτονόητο, μια χαρά το είπατε. Ο Παλαμάς λοιπόν, τι κάνει ο Παλαμάς? Μας λέει, υπενθυμίζει κάτι υποχρεώσεις που έχουμε. Και τι λέει ο Παλαμάς? Χρωστάμε και σε όσους ήρθαν, πέρασαν, θα έρθουνε, θα περάσουν. Κριτές θα μας δικάσουν οι αγέννητοι, οι νεκροί. Επειδή χοροπηδάμε, δηλαδή λέει ο Παλαμάς. Και προτρέπει. Τι προτρέπει? Αυτό το λόγο θα σας πω, δεν έχω άλλο κανένα. Ποιο λόγο? Μπράβο. Και ο Πολέμης, γενιά που χρόνους και καιρούς είχες πιστά συντρόφια στα κορφοβούνια τους αητούς, στα πέλαγα τους γλάρους και από τη σκούνια στο φιλί κι ως το φιλί του τάφου διπλή λαχτάρα σέφρεψεν η πίστη και η πατρίδα. Ωσότου πια το αίμα μας που χύνονταν πλημμύρα, το σάβανο της λευτεριάς το κάναμε πορφύρα. Και ο Βερίδης μας οδηγεί στην αυτογνωσία. Πιστεύω τον Βερίδη τον ξέρετε, ένας εξαίρετος ποιητής που ξέρει τι λέει στα βήματά του. Ήξερε. Δεν ζούμε εμείς μέσα στο ψέμα και στην απάτη των ονείρων. Μέσα μας τρέχει ηρώων αίμα. Είμαστε απόγονοι μαρτύρων. Μέσα στους τάφους των ανθίζει η πίστη αυτή που μας φλογίζει και ευχαριστώ. Όπως είπαμε και στην αρχή, η κυρία Μαρία Μαντουβάλου περιμένει τις ερωτήσεις μας. Εδώ. Μισό λεπτό. Σήκωσε ο πατήρ Δημήτριος το χέρι. Ο και εκπρόσωπος του Σεβασμιωτάτου του Πιμενάθου μας. Κάτσε. Θα ήθελα, κυρία Μαντουβάλου, Ναι. να εκφράσω μια απορία που πολλές φορές με βασανίζει και δεν βρίσκω απάντηση. Πώς αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά καιγόντουσαν από την πίστη και τη φιλοπατρία προβόντουσαν σαν σκυλιά μεταξύ τους και καταπατούσαν και την πίστη και καταπατούσαν και την πατρίδα. Η πατρίδα καιγόταν, ο Ιμπραήμ έκαιγε τα πάντα και αυτοί σφαζόντουσαν μεταξύ τους. Ναι, δεξίγητα είναι, δεξίγητα. Λοιπόν, όταν ξεκίνησε το δάνειο, ποιος το ζήτησε το δάνειο?
Δεν το ζητήσαμε εμείς το δάνειο. Πώς το λένε, δεν το ζήτησαν οι αγωνιστές, έτσι, συλλήβδιν το δάνειο. Ο Μαυροκορδάτος. Ο Μαυροκορδάτος τώρα είναι μεγάλη ιστορία. Αυτά που ακούτε σήμερα, Ρωσία, Ουκρανία, είναι ακριβώς τα ίδια, μα τα ίδια τότε. Γιατί συσπυρωνόντουσαν, γιατί ήρθε η Αγγλία να μας βοηθήσει για να βγάλει από τη μέση τη Ρωσία. Έτρεμε, σώνει και καλά, μπας και κατεβεί ο Σουλτάνος, όπως το λένε ο Τσάρος, δεν κατέβηκε ο Αλέξανδρος, να όμως που κατέβηκε ο Νικόλαος, στο τέλος. Φοβόντουσαν, τρέμανε. Γιατί για ποιους είχε κάνει τόσες και τόσες συνθήκες ευνοϊκές. Δηλαδή πώς αποκτήσαμε τα καράβια, τα εμπορικά, πώς πλουτίσαμε. Με συνθήκες που έγιναν ρωσοτουρκικές. Μα αυτές δεν τα κατορθώσαμε. Επομένως, Άγγλοι και Γάλλοι τρέμανε. Παρακολουθούσαν από πίσω τι έκανε ο Τσάρος. Πού πήγε ο Τσάρος, με ποιον μίλησε ο Τσάρος, πόπο να τον προλάβουμε, πόπο κάτι να κάνουμε. Α, καλά, οι Έλληνες οι καημένοι, καλοί είναι. Ας τους στείλουμε ένα δάνειο. Το ποιοι ήταν αυτοί που στείλανε το δάνειο, να μην αρχίσω τώρα και λέω. Και μπράβο αυτό που άκουσα κιόλας, πόσα μας χρεώσανε, μπράβο, ναι, οι συνάδελφοι, και πόσα ακριβώς πήραμε. Και όταν τα πήραμε, άρχισε εκεί πέρα, μεταξύ τους. Και κυρίως, αυτή η φθονερή δοξομανία. Η δοξομανία, το να είσαι μανιακός της δόξας. Δεν θέλω να κατηγορήσω τους φαναριώτες, γιατί προσφέρανε πάρα πολύ στο γένος, στη τουρκοκρατία. Ωστόσο, μάλιστα. Ωραία. Το Βυζίκι μίλησε, ο σύζυγος είναι Βυζίκι. Γορτινία δηλαδή. Λοιπόν, οι φαναριώτες όμως είχαν και πολλά προνόμια. Είχαν το αρχηγηλίκι που λέμε. Όταν ένας γλυκαθεί, αρχηγός, δεν αφήνει το θρόνο από παππού σε εγγόνι, από εγγόνι σε ανήψη, σε ξαδέλφια, γνωστή δουλειά. Και πάει λέγοντας. Έτσι κι αυτοί λοιπόν θέλανε την εξουσία. Γιατί τον φάγανε τον Καποδίστρια? Γιατί έπρεπε να κυβερνήσουν αυτοί. Τους χάλασε τη σούπα δήθεν πάλι για τους Ρώσους. Βρε τον Ρωσόφιλο. Και Ρωσόφιλο. Βρε τον Ρωσόφιλο. Βρε την Ρωσία. Βρε. Και αρχίσανε Αγγλογάλοι. Και αρχίσανε τα ίδια τα σημερινά. Ο κύριος Στόλτσεμπεργκ με τον ΝΑΤΟ. Όταν όμως, τώρα συγγνώμη, φεύγω. Όταν ήμουνα με τις βόμβες, ας πούμε, στη Ιουγκοσλαβία, εντάξει δεν θέλω να κάνω την ηρωίδα, αλλά στη Ιουγκοσλαβία δεν μίλησε κανείς, όπως το λέτε ακριβώς. Και όχι δεν μίλησε, ισοπαίδωσε τα πάντα. Ο Κάρατζης ήταν ποιητής, ψυχίατρος και φίλος μου και ποιητής, που τον φάγανε έτσι, δήθεν. Τα δικαστήρια, δήθεν. Λοιπόν, πέσανε οι δοξομανίες οι μεγάλες, άντε και να είμαστε εμείς επικεφαλείς, να μην είσαστε εσείς, δηλαδή ποιοι εσείς? Ο Κολοκοτρώνης δεν χαμπάριζε. Τον βάλανε και φυλακή για να ησυχάσουμε. Όταν είδανε ότι ο Κολοκοτρώνης έκανε για 1000, σου λέει εμείς τι κάνουμε? Πάει. Και αρχίσανε λοιπόν να κολακεύουνε τους Άγγλους, τους Γάλλους, ξέρετε, το συμφέρον σας, επιστολές έχουμε, δεν τα λέω από το νου μου αυτά, και δημοσιευμένες μάλιστα. Ξέρετε ότι τους λέγανε, το συμφέρον σας είναι, και των Άγγλων και των Γάλλων, εμείς να είμαστε στη Μεσόγειο, εμείς να είμαστε στο Βόσπορο, όχι τη λέξη Βόσπορο δεν τη βάζανε, στη Μεσόγειο. Και με μας μπορείτε καλύτερα. Και το Σουλτάνο θα τον έχουμε φίλο.
όταν μας βοηθήσετε να απελευθερωθούμε. Αρχίσανε λοιπόν μεταξύ τους να τρώγονται, και γι' αυτό λέει εγώ δεν είμαι ούτε ρωσόφιλος ούτε έτσι, γιατί τον κατηγορήσανε και το Κολοκοτρώνη τον κατηγορήσανε ότι ήταν ρωσόφιλος. Γιατί? Επειδή ο Καποδίστριας τον πήρε αμέσως κοντά του, αμέσως. Δεν πήρε το Μαυροκορδάτο κοντά του, τον Κολοκοτρώνη πήρε και τον έλεγε Θοδωράκι μάλιστα. Και πολλά σε ανεκδοτολογικό χαρακτήρα που παραδίδονται. Δηλαδή αυτή η διχόνοια έχει πολλά αίτια. Αλλά το μεγαλύτερο είναι αυτό το φίδι, το είχαμε και στην αρχαιότητα βέβαια, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά στην τουρκοκρατία δεν το είχαμε. Στην Επανάσταση, επειδή μπήκανε πολλοί οι οποίοι μας χωρίσανε. Οι ξένοι μας χωρίσανε. Και κυρίως μετά τον Ναβαρίνο, όπως τρομάξανε. Μετά τον Ναβαρίνο λένε τώρα τι θα κάνουμε, ας τους δώσουμε τίποτα, ας πάμε λιγάκι εκεί πέρα να υπογράψουμε, και υπογράψανε. Οι τρεις, Γαλλία, Αγγλία και Ρωσία, υπογράψανε ένα συμφωνητικό για μία μικρή κάτω από τους Τούρκους αυτονομία, κάτι τέτοιο. Και το αποτέλεσμα ήτανε βέβαια ανατροπής, πλήρους ανατροπής. Γιατί σήμερα το ίδιο δεν έχουμε. Εγώ θεωρώ ότι αυτή η επινόηση, τώρα θα με παρεξηγήσετε αν πω αυτό, καθίστε να σας εξηγήσω όμως, το πω. Ο Κολοκοτρώνης μακάρι να ήτανε τώρα, μακάρι, θα καθάριζε ο τόπος. Ναι. Η επινόηση των διαφωτιστών, δεν είμαι αντιδιαφωτίστρια, δεν είμαι σκοταδισμός, εντάξει, μπορείτε να το καταλάβετε φαντάζομαι. Αλλά ποιος διαφωτισμός? Ο διαφωτισμός της Γαλλικής Επανάστασης, του κοψίματος των κεφαλών δηλαδή, ήταν αυτό που λένε διαρκώς και ότι εμείς τους μιμηθήκαμε. Σε τι τους μιμηθήκαμε δηλαδή, στο να κόβουμε κι εμείς? Απείλησε βέβαια τους μενέκους ο Κολοκοτρώνης να τους κόψει. Αλλά δεν το επέτρεψε όμως, έτσι, δεν το έκανε. Εκείνο που μας ήρθε, εκτός από τη liberté, fraternité, égalité, αυτά τα ελευθερία, φιλαδελφότητα, ξέρω εγώ, αδελφοσύνη και τα άλλα, και ισότητα, ισότητα. Βλέπουμε την ισότητα και σήμερα στη Γαλλία. Όλοι ισότητα έχουν. Και στην Αγγλία ισότητα, σε εμείς ισότητα, όλα ισότητα. Η λέξη δημοκρατία. Θα μου πείτε τώρα τι λες ρε με του βάλει, τρελάθηκες? Η δημοκρατία η οποία πλαστογραφήθηκε και αντί να είναι ενότητα, μέσα από τι? Από το σεβασμό του άλλου. Αυτή είναι η δημοκρατία. Και πολλά άλλα. Αντί λοιπόν να είναι μία ενότητα, που οδήγησε? Στα κόμματα. Κόμμα από εδώ, κόμμα από εκεί, κομματάκι από εκεί, κομματάκι από εκεί. Και κυρίως εκμετάλλευση των ιερών και οσίων. Εάν το κλίμα είναι έτσι, πάμε με το κλίμα. Ξέρω εγώ τώρα λέτε για πίστη, σας παρουσιάζουμε εμείς καμιά εκατοστή πατριωτικά κόμματα, ξέρω εγώ, και κάτι τέτοιο. Αρχίζει λοιπόν το κομμάτιασμα. Ποιος το θέλει? Η Ευρώπη. Οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, οι Ιταλοί, οι καημένοι που έχουν περάσει πολλά και πολλοί. Κομματάκια, κομματάκια. Κίνδυνος αν ενωθείτε όλοι. Αν ενωθούν όλοι οι Έλληνες. Αν ενωθούν όλοι οι Έλληνες, τελείωσε. Τελειώσανε δηλαδή. Πού να τους αφήσουνε?
δεν μπορώ να δώσω άλλη εξήγηση, αλλά κυρίως στα σχολεία λένε ποτέ τίποτα γι' αυτό. Το ένα παιδάκι πιάνει το μαχαίρι, με συγχωρείτε τώρα, εντάξει, τα ξέρετε αυτά, και είναι τραγικά. Και στα σχολεία είναι τραγικά αυτά, αλλά βέβαια, τα έχετε ακούσει, τα ξέρετε από τα παιδιά σας τώρα, αλλά η παρηγοριά, και αυτό το είπα εγώ μόλις μπήκα εδώ, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά ήρθα πρώτη φορά εδώ. Αυτό που είδα, λέω δόξα τω Θεώ. Δεν υπάρχει κίνδυνος. Τα σχέδια θα πέσουν στο κενό, δεν υπάρχει. Παρηγοριά είσαστε και ελπίδα. Αυτό, τίποτα άλλο. Άλλη ερώτηση. Άλλη ερώτηση. Έλα, στον κύριο Καζά. Έχει και μία κυρία κάτω. Ναι, η κυρία Κοντό. Μετά. Κύριε Καζά. Ναι, κυρία Ματζουπάρου, ήθελα μία εξήγηση. Είπατε ότι οι Ρώσοι βοήθησαν στην Επανάσταση. Ήθελα όμως να ρωτήσω το εξής, ότι επελέγησαν οι παραδουνάβιες ηγεμονίες για την έναρξη Επαναστάσεως, επειδή υπήρχε η συνθήκη του Ιασίου, που απαγορευόταν να μπουν στις παραδουνάβιες ηγεμονίες Ρώσοι, οι Τούρκοι. Όμως αυτό παραβιάστη. Και γι' αυτό μπήκαν μέσα οι δυνάμεις ρωσικές και είχαμε τον Τραγατσάνη κτλ. Ακριβώς. Μετά βέβαια με τη συνθήκη του Κιουτσούκα Ναρτζή επετράπη να κυκλοφορούν τα πλοία με σημαία ρώσικη για να μπορούν στην Ανατολική Μεσόγειο. Όμως στις παραδουνάμιες ηγεμονίες δεν ίσχυσε αυτό που περίμεναν οι Έλληνες, έτσι δεν είναι? Αυτό που περίμεναν. Ναι, ότι δεν θα μπουν μέσα οι Τούρκοι και θα εδραιωθεί η Επανάσταση. Κακώς το περίμεναν. Ναι, αλλά η συνθήκη παραβιάζεται, έτσι δεν είναι? Μια στιγμή. Παραβιάστηκε πότε? Όταν ξαφνικά έμαθε ο Τσάρος τη στιγμή που όλοι προσπαθούσαν να τον πνίξουν σε εκείνη την ιερή συμμαχία και ο Καποδίστριας πρώτος. Και γι' αυτό και σηκώθηκε και έφυγε. Και του έλεγε δεν μπορώ να κάνω τίποτα τώρα. Έτσι και κάνω μόλις είχαν καταστήλει όλα τα επαναστατικά κινήματα. Έτσι και κάνω τώρα ότι πάω τους επαναστάτες να υποστηρίξω. Πάει, διαλυθήκαμε πάλι. Ξεσηκωθήκαν όλοι οι επαναστάτες. Ήδη στην Ιταλία, στην Ισπανία υπήρχαν ακόμη φωτιές. Δεν είχαν τελειώσει. Η συνθήκη του Ιασίου πολύ καλά είπατε. Δεν επέτρεπε. Αλλά όταν βγήκε πολύ κακός και μάλιστα Θεός τιμωρέστον τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, αλλά ενέπλεξε και τον Καποδίστρια. Λέει, ήξερε ο Καποδίστριας ότι οι Ρώσοι θα βοηθήσουν. Δεν ήξερε τίποτα, αφού του είχε στείλει 100 γράμματα και του λέει δεν θα βοηθήσουν, γιατί δεν μπορούνε. Και ψέματα κι αυτός για να μπορεί να ενισχύσει. Και με τον Παπαφλέσσα που κι αυτός δεν είχε και την αλήθεια πολύ στο. Λοιπόν, τελικά βέβαια οι Έλληνες αυτοί υπέστησαν τη ζημιά. Δεν βοήθησαν οι Ρώσοι αφού πήραν τις... Βοήθησαν με το να δώσουν, με το να δώσουν την δυνατότητα όλοι από την αρχή. Μπήκε γράμμα, εστάλει γράμμα από τον ίδιο τον Αυτοκράτορα και παράλληλα από τον Καποδίστρια. Εστάλησαν γράμματα ότι σταματήστε σας παρακαλώ τώρα, θα έρθει ο κατάλληλος καιρός, μην κάνετε, μην συνεχίσετε την Επανάσταση. Και όλοι όσοι έχετε εμπλακεί να μην μπουν οι Τούρκοι, δεν είχαν δώσει την απόφαση να μπουν οι Τούρκοι μέσα στο Ιάσιο, να έρθετε όλοι στη Ρωσία. Ανοίξανε τα σύνορα για να ξαναγυρίσουν πίσω στη Ρωσία. Βέβαια για τον Υψηλάντη ξαναγύρισε, αλλά μόνο στην Αυστρία τον βάλανε φυλακή. Οι Αυστριακοί τώρα δεν θα αφήναν και κανέναν να περάσει. Εντάξει. Η κυρία Κοντού, σήκω πάνω, σήκω Γεωργία, σήκω πάνω. Θα ήθελα καταρχάς να σας ευχαριστήσω που κάνετε. Πιο κοντά στο μικρόφωνο, καλύτερα.
Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω καταρχάς που ήρθατε, κάνετε τον κόπο και ήρθατε εδώ για να μας κάνετε αυτήν την όμορφη ομιλία. Έχω κρατήσει από μια παλιά σας ομιλία κάτι που είναι για τους περισσότερους Έλληνες άγνωστο, ότι ο ίδιος αγγλικός δάχτυλος που σκότωσε τον Καποδίστρια έβαλε και τον Κολοκοτρώνη στη φυλακή. Ναι. Και θέλετε τη διαβεβαίωσή μου? Όχι τη διαβεβαίωση, απλά αυτό είναι άγνωστο στους περισσότερους Έλληνες. Εγώ από εσάς το άκουσα πρώτη φορά και το έχω κρατήσει. Βεβαίως και το εξηγώ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την αφορμή που μου δίνετε. Λοιπόν, ο Καποδίστριας είχε κατηγορήσει, όντας με τον Αυτοκράτορα, με τον Αλέξανδρο, ως Υπουργός Εξωτερικών, είχε κατηγορήσει τον Μέτλαντ, την Αγγλοκρατία των Επτανήσων, έτσι. Την Αγγλοκρατία των Επτανήσων. Είχε κατηγορήσει ότι έχει κάνει δούλους τους Κερκυραίους, τους Λευκαδίτες, τους Επτανήσιους. Τους έχει κάνει δούλους. Και το είπε στη Βουλή των Λόρδων. Ποιοι ήταν λοιπόν αυτοί που τον βάλανε και που τον βάλανε? Όχι μόνο οι Άγγλοι τον μισούσαν θανάσιμα τον Καποδίστρια. Θανάσιμα. Αλλά και οι Γάλλοι δεν πήγανε πίσω. Και οι δύο συμβάλανε. Δεν ήτανε, λέμε, αυτός είναι αυτουργός. Ο φυσικός αυτουργός. Μπορεί ο φυσικός αυτουργός. Όχι τώρα, μην πάει το μυαλό σας επειδή με μανιάτισα, άντε δίνω άλοθη. Για το Καποδίστρια εννοώ. Φυσική αυτουργή. Ποιοι ήταν οι ηθικοί αυτουργοί? Σε όλα, ποιοι είναι οι ηθικοί αυτουργοί? Στις καταστροφές που έχουν στην Ελλάδα φέρει, ποιοι είναι οι ηθικοί αυτουργοί? Η φυσική είναι φερέφωνα. Και αδύνατη πολλές φορές. Και στη Μικρασιατική το ίδιο. Ναι. Αυτό που λέτε. Ναι. Κάτι είπατε, κάτι σχολιάσατε. Η ηθική αυτουργή. Η ηθική αυτουργή έχει γούστο. Ειδωλοπλόκοι και μηχανογράφοι τους βλέπετε φωτογραφία? Έχετε καμιά φωτογραφία που λέει από κάτω ο μηχανογράφος τάδε? Όχι. Όλοι είναι δοξασμένοι, έχουν αγάλματα, έχουν πρωτομές. Συγγνώμη, αν τελειώσετε. Ικανοποίησα για τους Άγγλους. Μάλιστα, Ναι. ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω και ένα δεύτερο ερώτημα, ή μάλλον αν μπορείτε να κάνετε κάποιο σχόλιο, χωρίς όμως εάν δεν θέλετε δεν απαντάτε, δεν μπορείτε δεν θέλετε να το σχολιάσετε. Μην ανησυχείτε. Είπατε πριν για τον Ιωάννη τον Βατάντζη. Ναι. Ποια είναι η γνώμη σας για αυτό που ακούγεται, ότι όταν θα γίνει η αναλαμπή της Ορθοδοξίας πάλι θα έχουμε έναν κυβερνήτη Ιωάννη Βατάτζη? Να το ελπίσουμε. Το Βατάτζη όλοι τον περιμένουν. Κυρίως στη Μακεδονία, από Διδημότυχο και κάτω. Και εδώ πέρα, παντού. Το Βατάτζη τον περιμένουν. Σας ευχαριστώ θερμά. Το νέο Βατάτζη. Με καλύψατε. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Εδώ, μπροστά. Γρήγορα, Αγγελή. Κατάλαβα. Τα κρυφά σχολιά παίξαν ρόλο στην Επανάσταση? Ο κύριος Πάικος το ρώτησε. Ναι. Τώρα θέλετε να αρχίσουμε για το μόνο. Πέστε μου σας παρακαλώ, σήμερα, εάν είναι, τι σήμερα, τα τελευταία 40 χρόνια έχουμε ορθοποδήσει, τα 50, τα 60 ξέρω εγώ. Σε ένα χωριό απομακρυσμένο, ο παπάς, ο μοναχός δεν είναι αυτός που πάει και κάνει τα μαθήματα? Ποιος θα κάνει? Ποιοι είναι αυτοί που βγάζουν και βιβλία, δεν υπήρξαν κρυφά σχολιά? Πώς δεν υπήρξαν βρε κρυφά σχολιά? Αφού εκεί μέσα δεν κάνανε απλά την οκτώηχο, δεν κάνανε τους ψαλμούς απλά, διδάσκανε την ελευθερία και είναι δεδομένο αυτό, δεν είναι αστείο αυτό που λέω ή από τη φαντασία μου, είναι δεδομένο ότι διδάσκανε μέσα από τα κείμενα, όλα τα αρχαία κείμενα διδάσκανε παράλληλα με τα εκκλησιαστικά.
Και καλόγυροι δεν ήτανε. Ποιος έκανε τον Κολοκοτρώνη, καλόγυρος δεν τον δίδαξε, ποιος τον δίδαξε. Στο μοναστήρια δεν μεγαλώσανε. Κρυφά σχολιά δεν ήταν αυτά. Είχαμε, λέει, να μην ενοχλήσουμε το Σουλτάνο, ότι δεν μας είχε τα προνόμια και τα σχολεία. Ποια σχολεία? Όταν εθέρισε με το παιδομάζωμα, κατόπι εντάξει, άφησε και μερικά σχολεία να γίνουνε. Μην πάμε τώρα και... Είχαμε και τη μνήμη της Μύρνης. Λοιπόν, ναι, τα κρυφά σχολεία. Άλλο. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Ναι. Ο κύριος Μπέκος. Ευχαριστούμε θερμά για την όμορφη παρουσίαση, γιατί μάθαμε πράγματα τα οποία δεν τα ξέραμε ή τα γνωρίσαμε από την αντίθετη πλευρά. Να κάνω ένα ερώτημα. Δεν είστε μέλος στην Ακαδημία Αθηνών? Δεν πρόκειται να γίνετε και ποτέ, βέβαια. Έχει γούστο. Μα και δεν θα έβαζα υποψηφία. Συγγνώμη να το πω δηλαδή. Έτσι. Δείτε μου το εξής. Ακαδημία Αθηνών. Το α και το ω της πνευματικότητας στην Ελλάδα. Σε παρένθεση όλα αυτά. Το ερώτημα είναι το εξής. Καλά, δεν βρίσκεται ένας άνθρωπος να πει την αλήθεια τελικά? Τι γίνεται, τι πρέπει να γίνει? Ότι δεν πάμε καλά, ότι έχουμε κάποια κατοφέρεια. Κανείς δεν βρίσκεται. Γιατί είναι αρκετά μέλη. Αυτό είναι το ερώτημα. Ναι, ποια είναι η άποψή σας? Αυτό δεν θα βρεθεί κανείς? Αυτοί που είναι ακαδημαϊκοί έχουν ξεκινήσει από τα πανεπιστήμια. Από το δικό μας το Καποδιστριακό, από εκεί έχουν αρκετοί ξεκινήσει. Από τις Θεσσαλονίκες και λοιπά, ακαδημαϊκοί. Τι διδάσκανε εκεί πέρα, τι διδάκτορες βγάζανε. Μπούμε τώρα στα πανεπιστήμια το τι γίνεται. Και κυρίως στο ιστορικό, στα ιστορικά τμήματα. Στα ιστορικά. Μόνο και στα τμήματα νεοελληνικής φιλολογίας. Το πολέμη που ακούσατε, νομίζετε ότι διδάσκεται ποτέ ο πολέμης ή διδάσκεται ο Παλαμάς? Ο Παλαμάς διδάσκεται σε κανένα έτσι. Τον Παύλο Μελά, όταν αναγκάστηκα κάποτε στο αυτό και λέω, καλά, στις επιλογές σας ο Παύλος Μελάς δεν είναι του Παλαμά? Για τη χυμάρα που μπαίνει ο Παλαμάς, τίποτα από αυτά? Κανένα, απαγορευμένα όλα. Λόγω του νόμου, του να μην είσαι εθνικιστής, να μην είσαι έτσι, να μην είσαι αλλιώς, κάτι νόμοι φοβεροί. Είχα και μηνύσεις δηλαδή. Εγώ δεν αποκλείεται, όχι, από εδώ μέσα δεν υπάρχει περίπτωση, δεν υπάρχει φόβος. Αλλά στην Τρίπολη τον είχα, δεν φταίνε οι τριπολιτσιώτες βέβαια. Εκεί είχα, ο καημένος ο Αλέξανδρος, καλά να είναι καλή του ώρα, πήγε και τον ανακρίνανε επειδή μίλησα εγώ εκεί πέρα με έναν άλλο συνάδελφο από την ιατρική, από τη Θεσσαλονίκη. Και κάποιος εθνικός κήρυκας που γύρω-γύρω γυρνάει και κάνει μηνύσεις και κάτι, τσουπ, μας μήνυσε. Γιατί είπαμε, λέει, κατά ο ρατσισμός, κάτι είπα, ότι από τη μέση και κάτω τα παιδιά δεν είναι ανάγκη να μαθαίνουν μόνο από τη μέση και κάτω στα σχολεία. Ας μαθαίνουν από τη μέση και πάνω τα μαθήματα και λοιπά και λοιπά και λοιπά και άλλα. Και είμαι υπόχρεη, αναγκάστηκε και όλοι ο δήμαρχος εκεί πέρα μου στείλει να τους ανακρίνουν όλους στην Τρίπολη. Λοιπόν, τι να κάνουμε με τους ακαδημαϊκούς και τους πανεπιστημιακούς? Αναμένουμε, γιατί θα είναι φωτισμένα μυαλά. Να σας πω κάτι όμως. Στα χέρια τα δικά μας είναι να μπουνε άνθρωποι, να βγουνε άνθρωποι που αυτά που λέγαμε μέχρι τώρα τέλος πάντων, να έχουν την ευαισθησία της αρετής. Εγώ δεν λέω τόσο πολύ να είναι θρησκευόμενοι, αλλά να είναι ορθόδοξοι τέλος πάντων. Να πιστεύουνε σε κάτι. Όχι να είναι ανήθικοι και να παριστάνουνε δήθεν ότι μπαίνουμε στην εκκλησία. Αυτό που είπες. Αυτό που είπες. Ναι, κανένας δεν είναι ανεύθυνος. Ο καθένας αναλάβει
Ναι. Λοιπόν. Να κάνω άλλη μια ερώτηση, κυρία Μαντουβάλου. Ναι, αλλά έχει κι άλλη. Ναι, κάντε την ερώτηση. Ποια είναι η άποψή σας, ναι, αν μπορείτε να απαντήσετε, για την προσπάθεια πλέον συνένωσης ή προσέγγισης Ορθοδόξων και Παπικών. Αν μπορείτε να απαντήσετε. Μπορώ να σας απαντήσω. Δεν δέχτηκα να συμμετάσχω στον αφιερωματικό τόμο. Η κυρία που ήθελε την ερώτηση. Εκεί κάτω. Να έρθει το μικρόφωνο για να ακούω κι εγώ. Αρχικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την θαυμάσια ομιλία απόψε. Εγώ ευχαριστώ που με υπομένετε. Καθόλου είναι τιμή μας και χαρά μας. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Πώς είπατε το επίθετο? Το δικό μου καμαριώτη. Το καπόγλυκα πέρα. Είναι τιμή μας και χαρά μας, είπα. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Λέγεται τελευταία, διαδίδεται, ότι στα απομνημονεύματά του και στη βιογραφία του ο παλαιόν πατρόν Γερμανός δεν αναφέρει πουθενά την ύψωση του Λάβαρου της Επανάστασης. Είναι αλήθεια αυτό? Όχι ακριβώς. Απλά αναφέρει το τμήμα αυτό της έναρξης της Επανάστασης. Δεν έχει αρχίσει ακόμη, αλλά όταν μπήκε φουριόζος ο παλαιόν πατρόν Γερμανός και τα έκανε, ο παλαιόν πατρόν λέω, ο Παπαφλέσσας, και τα έκανε άνω κάτω και τρομάξανε όλοι, η Επανάσταση ετοιμαζόταν χρόνια από το 1800 τόσο που ήταν η φιλική εταιρεία, έτσι. Και όλοι οι περισσότεροι κληρικοί ιεράρχες όλοι μπήκαν στην φιλική εταιρεία. Ετοιμαζόταν η Επανάσταση. Αλλά μπήκε αυτός ως εκπρόσωπος του Υψηλάντη, άγιασε στο μανιάκι βέβαια και εντάξει δεν λέμε αυτός. Λοιπόν, και ήρθε κατευθείαν και τους ανακάτευσε. Τους ανακάτεψε τι? Προεστούς και κληρικούς. Και αρχίσανε εκεί πέρα τι να κάνουνε, τρέχουνε και δεν φτάνουνε. Γιατί τρέχουνε και δεν φτάνουνε? Γιατί αν ακουστεί πάει το έθνος. Όλοι κόβονται. Θα έπρεπε να υπάρξει μια προετοιμασία, μια οργάνωση, μια ετοιμασία. Όχι, η ετοιμασία υπήρχε, αλλά δεν ήταν ακόμη έτοιμη την ώρα που ήρθαμε. Και τι έγινε με αυτό? Λέει ο Σουλτάνος εντολή. Αρχιερείς όλοι φυλακή. Προεστή και αρχιερείς στη φυλακή της Τρίπολης. Και δεν βγήκε κανείς μετά. Βγήκε μόνο δύο. Ο Ιωσήφ Τρυπόλεως, αν δεν κάνω λάθος, και ένας άλλος. Δύο μόνον. Και βγήκανε σαν πτώματα με την απελευθέρωση της Τριπολιτσάς. Όλοι οι άλλοι. Ο παλαιόν πατρόν Γερμανός προσπαθούσε με τους άλλους στην Ιερά Μονή Σπηλαίου και Μεγάλου Σπηλαίου. Προσπαθούσαν να δούνε τι θα κάνουν, τι θα πρωτοκάνουν, τι θα πρωτομαζέψουν. Και ορκιστήκανε και τρέξανε. Δεν είναι τελείως καθαρά τα πράγματα. Εντάξει, είπανε και για το Λάβαρο. Το Λάβαρο είχε έρθει από τη Σμύρνη. Τα κοριτσάκια το είχαν φτιάξει το Λάβαρο στη Σμύρνη και το στέλνουν και το είχαν στείλει. Το είχαν στείλει από πολύ παλιά. Προσευχηθήκανε και είπανε ξεκινάμε. Δεν μπορούσαν να κάνουν και πίσω. Αυτό είναι σαν απάντηση τώρα, αν το λέει ή δεν το λέει. Έτσι. Και μια άλλη ερώτηση. Κυρία Μαντουβάλου, χαίρομαι που σας βλέπω και χαίρομαι μέσα από την καρδιά μου που υπάρχετε. Και υπάρχετε... Φοιτήτριά μου ήσουν. Όχι. Εντάξει. Είμαι εκπαιδευτικός στην πρωτοβάθμια. Εντάξει. Χαίρομαι λοιπόν που υπάρχετε στον αντίποδα της κυρίας Ευθυμίου, της ιστορικού. Καλά, η οποία... έχουμε πει μέσα στο πανεπιστήμιο, μην ανησυχείτε. Ας με συγχωρήσετε, τη θεωρώ εθνομηδενίστρια και είναι πάρα πολλοί εθνομηδενιστές
που προσπαθούν λυσαλέα να αφεληνίσουν και να αποχριστιανίσουν. Να ξέρετε τι λέει μέσα στο πανεπιστήμιο, στους φοιτητές. Επειδή ξέρω τι λέει και έχω οργιστεί πάρα πολύ, θέλω να μου επιτρέψετε να μου δώσετε για λίγο 3 λεπτά να γίνω βοηθός σας. Εγώ εκπαιδευτικό στην πρωτοβάθμια, εσείς στην τριτοβάθμια. Από αλλού την άδεια, όχι από μένα. Μιας και είναι όλοι μαζεμένοι τώρα εδώ και αναφέρατε το θέμα του κρυφού σχολείου. Πριν από 3 χρόνια, και μάλιστα ήταν 25η Μαρτίου, όπως έπινα τον καφέ μου, διάβασα την εφημερίδα, νομίζω ήταν το πρώτο, δεν θυμάμαι ποια εφημερίδα, μια φίλη την είχε, βλέπω όλη τη σελίδα, την κυρία Ευθυμίου, που μαζί με έναν κυρία δηλαδή, κύριο, αλλά κυρία δίπλα της Μοδός είναι άλλωστε τελευταία, να συγχωρήσετε με, και να έχει αφιέρωμα ότι δεν υπήρχαν κρυφά σχολιά. Σε επόμενη συζήτηση με κάποιον κύριο, είπε, βρε Ιωάννα, αφού ο Σουλτάνος επέτρεπε να λειτουργούν τα σχολεία, οπότε τι κρυφά σχολιά υπήρχαν. Θέλω λοιπόν με 3 λογάκια πώς να τους απαντάμε και να το λέτε και στα εγγόνια σας. Κύριοι, τους 2 πρώτους αιώνες που δεν επέτρεπε ο Σουλτάνος, πώς διεσώθη η γλώσσα, πρώτον. Δεύτερον, πολύ σύντομα, οι επικηρυγμένοι, όπως ήταν ο Κολοκοτρώνης, από πάπου προς πάπου, από τη γενιά των Θεργίνιδων, πού τα έμαθε τα γράμματα και το γράφει ο ίδιος, θα τον βγάλουμε ψεύτη, λέει στα απομνημονεύματά του. Τα πρώτα μου γράμματα τα άμαθα από το ψαλτήρι και από το πταΐχη. Θα φύγαινε ελεύθερα, εδώ είμαι, πάω σχολείο. Και ήταν πάρα πολύ επικηρυγμένη. Σωστά, κυρία Μαντουβάλου. Ναι. Το τρίτο, όταν επέτρεψε ο Σουλτάνος, μετά από τους 2 πρώτους αιώνες, οι Πασάδες, βλέποντας ότι οι Έλληνες μαθαίνοντας γράμματα σηκώνουν κεφάλι, βέβαια όταν μορφώνεσαι και ξέρεις ποιος είσαι, τι έχεις, τι σου πρέπει, που λέει και ο στίχος, ποιοι είναι οι προγονείς σου, ο Μιλτιάδης, ο Λεωνίδας, εσύ σηκώνεις κεφάλι, λες δεν μου πρέπει αυτή η σκλαβιά. Άρχισαν λοιπόν να επαναστατούν. Οι Πασάδες, που ήταν όπως λέμε σήμερα η τοπική αυτοδιοίκηση, τα ξέρετε, έτσι, νομάρχης, δήμαρχος, κάνανε ό,τι ήθελαν. Άρχισαν λοιπόν τις αυθαιρεσίες και έκλειναν τα σχολεία. Θα κατέβαινε ο Σουλτάνος να τους κάνει ντά, να τους μαλώσει, γιατί κλείνετε τα σχολεία. Όχι βέβαια. Άρα λοιπόν αυτά τα 3. Και το 4, ότι όπου υπήρχε μοναστήρι και ειδικά στα απόμερα μέρη που ήταν χτισμένα για το φόβο των πειρατών, κατέφευγαν οι αγωνιστές να κρυφτούν κάθε φορά που ξεσπούσαν όλο αυτό, ο κεφαλικός χώρος, το παιδομάζωμα, οι φτωχοί Έλληνες, και από πού διεσώζεται η γλώσσα, διάβαζαν μαζί με τον ιερέα, μαζί με τον μοναχό, το ψαλτήρι, το πταΐχη, το απόδειπνο, τι άλλο δεν ξέρω, πάτερ εδώ υπήρχε που θα μπορούσαν να διαβάζουν, και έτσι διεσώζεται η γλώσσα. Αυτά λοιπόν ποιος θα τα αμφισβητήσει. Και συγγνώμη, κάθισα έτσι πολύ βιαστικά να έχω 1, 2, 3, 4 εμπεριστατωμένα και σύντομα, γιατί πρέπει να απαντάμε σε όλους αυτούς τους εθνομηδενιστές που προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους όπως θέλουν να την κάνουν. Ευχαριστώ και... Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία όλα. Ευχαριστώ που μου δώσατε λίγο χρόνο. Ναι. Άλλος το έδωσε. Εγώ μόνο να πω. Μην δίνετε πολύ σημασία. Όταν ο καθένας κάνει αυτό που πρέπει, τελείωσε. Και εσύ πραγματικά είσαι άξια, αφού δασκάλα διδάσκεις με τέτοιο πάθος και δύναμη μέσα στην καρδιά σου. Ελπίδα υπάρχει, μην ανησυχείτε καθόλου, αφού υπάρχουν τέτοιοι δάσκαλοι. Με αφορμή τώρα, με αφορμή κάτι που είπε, ίσως φαντάζομαι και να κλείσετε, δεν θα θέλετε κι άλλη ερώτηση. Ναι, όχι, να μην πάρουμε άλλες ερωτήσεις. Ναι, εκτός και... μία, βέβαια. Να το πω τώρα αυτό που θέλω να πω. Είναι λίγο... Να σας πω, σε όλη την τουρκοκρατία, ακόμη από την πτώση, από την άλωση δηλαδή, οι Έλληνες ήταν πανέξυπνοι. Πανέξυπνοι. Θα σας δώσω ένα χαρακτηριστικό.
τους πρώτους μήνες μετά την Ένωση. Βρίσκονται στη μεγάλη του γένους σχολή, που τέλος πάντων επιβιώνει όπως επιβιώνει. 2. Οι λεγόμενοι ζυγομαλάδες. Οι ζυγομαλάδες που αλληλογραφούν με τον Κρούσιο, τον Μεγάλο Γερμανό, τον Προτεστάντη κλπ. Λοιπόν, οι ζυγομαλάδες, οι οποίοι έχουν πολλά χειρόγραφα, όπως έχει η μεγάλη του γένους σχολή, πολλά χειρόγραφα. Χειρόγραφα αρχαία κλπ, βυζαντινά κλπ. Και σαν τα κοράκια οι ξένοι, οι όλες οι πρεσβείες δηλαδή της πόλης, τρέχανε, Γάλλοι, Ολλανδοί, Άγγλοι, πώς θα πάρουνε, θα αρπάξουν ή να τα αγοράσουν τα χειρόγραφα ή να τα κλέψουν ή αν υπήρχε και κανένας ασυνείδητος εκεί από τους, ναι και λοιπά, να τα δώσει. Αρχίζει της αγγλικής πρεσβείας ήταν ή της ολλανδικής, μισό λεπτό, της γερμανικής. Ο πρέσβης, ένα βρίσιμο των ζυγομαλάδων, δημοσιευμένο, που είναι έτσι, που είναι αλλιώς, που είναι αυτό. Και τον ρωτάει κάποιος, γιατί, τι σου έχουνε κάνει? Μα είναι πράγματα αυτά. Πήγα να πάρω ένα χειρόγραφο και να δώσω τα λεφτά μου, λέει ο Γερμανός ο πρέσβης. Και τι μου δίνει ο άθλιος? Μου δίνει αντίγραφο, κρυφά είχε κάνει αντίγραφο, δεν μου έδωσε το πρωτότυπο. Καταλάβατε? Έκατσε όλη τη νύχτα και το αντέγραφε και έβαλε κι άλλους γραφιάδες, χώρισε τις σελίδες και σου λέει πάρτο. Εκεί πέρα, δεν θα σου δώσω το πρωτότυπο βρε. Εξού και βρεθήκανε τα χειρόγραφα, αλλά βέβαια και χιλιάδες χειρόγραφα μας τα έχουν κλέψει. Σε εκείνη εκεί με οι σταυροφορίες όλες, δεν αρπάξαν όλα τα χειρόγραφα. Τέλος πάντων, ωστόσο τα αξιοποιούν όλοι, ακόμη και από τη Ρωσία. Ο περιβόητος Ουσπένσκι κατασύλλησε εσάς όλες τις μονές. Αλλά τέλος πάντων τα μελετάνε. Τα εκδίδουν, τα μελετάνε κλπ. Λοιπόν, τελειώσαμε. Άλλη μια ερώτηση και τελειώνουμε. Συγγνώμη, να πω τελειώνω. Χριστός Ανέσπη και χαίρετε. Αφού είπαμε για το κρυφό σχολείο κάποια θέματα, ίσως να ήταν και κρυφή διδασκαλία. Ας πούμε και για ένα άλλο θέμα το οποίο έχει προβληματίσει. Το ζήτημα φιλική εταιρεία. Γιατί έχουν θέσει κάποια ζητήματα ότι ήταν τεκτονική μασονία. Καλό θα ήταν να το λύσουμε και αυτό το ζήτημα. Είναι μεγάλο θέμα, εάν μπορείτε επιγραμματικά τουλάχιστον. Επιγραμματικά να σας πω. Οι στοές, σε μία από αυτές, το ρόπαλον του Ηρακλέους και κάτι άλλες, έχω τώρα ένα δημοσίευμα σχετικό, έχω δώσει, από την Γαλλία, είχαν συμφέρον να λένε ότι η φιλική, η εταιρεία, η επανάσταση είναι δική μας. Είναι δικό μας έργο. Δικό μας έργο. Τι δικό σας έργο βρε? Όλοι οι ιερείς που πήγανε και κάνανε το σταυρό τους και προσκυνούσανε ήταν δικό τους έργο. Πήρανε, για τον Ξάνθο λένε ότι πιθανόν ήτανε και πιθανόν να ήτανε, αλλά πήρανε το τυπικό. Όπως λέμε ένας βιβλιοθηκονόμος πρέπει να έχει μάθει τη βιβλιοθηκονομία. Αλλιώς τι θα κάνει? Θα βάζει το βιβλίο εδώ και εκεί? Το καθένα θέλει και τη γνώση. Πού τη βρήκανε τη γνώση? Στα βουνά επάνω δεν είχανε την τάξη. Ερμετολοί και κλέφτες ας πούμε. Δεν είχανε την τάξη. Και πήρανε μερικοί που ξέρανε το τακτικό και πώς γινόντουσαν τα πράγματα, δηλαδή πώς να οργανώσεις. Πώς να οργανώσεις, πώς να φτιάξεις τα οικονομικά, πώς να κλέψεις όσο μπορεί.
ήταν από αυτές τα διδάγματα, από τις στοές. Όχι ότι ήτανε, δηλαδή οι ιερωμένοι, οι ιεράρχες όλοι ήτανε. Ο Γρηγόριος που έγραφε στον Ισαΐα των Σαλώνων, πρόσεξε εκεί πέρα, γιατί ήξερε για τη φιλική εταιρεία και που ορκιζόντουσαν ακριβώς. Αλλά θέλει πολύ κουβέντα, γιατί και ποιος την έκανε. Μόνο να πω ότι ήταν και εν γνώση ο Καποδίστριας και ο Μαυροκορδάτος, ο λεγόμενος Φυραρής, αυτός που είχε φύγει κρυφά και πήγε στη Ρωσία, ήταν αυτός που έκανε τη φιλική εταιρεία, που έγραψε το κείμενο της φιλικής εταιρείας κλπ. Αλλά θέλει πολλή ιστορία. Είναι πολύ μεγάλο. Τώρα ο χορός των Ιεροψαλτών θα αποδώσει 2-3 ύμνους. Το πολιτίκιο του Αγίου Ιγνατίου. Γρήγορα, γρήγορα. Χριστόν τον Θεόν οικέστευε, δωρήσα
των ύμνων στην στρατηγών, στην Παναγία μας, να συνοδεύουμε κι όλοι. Υπερμάχο. Για τον εθνικό ύμνο μας. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη, απ' τα κόκκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά, και σαν πρώτα αγριωμένη χερογέρ ελευθεριά, και σαν πρώτα αγριωμένη χερογέρ ελευθεριά, και σαν πρώτα αγριωμένη χερογέρ ελευθεριά. Την απόψινή εκδήλωση θα κλείσει ο πατήρ Δημήτρος ως εκπρόσωπος του Σεβασμιωτάτου Επιμενάθου μας. Να εκφράσω τις θερμότατες ευχαριστίες μας στην κυρία Ματουβάλου. Ένα ευχαριστώ δεν φτάνει για όσα μας είπε, και να ευχηθώ και εκ μέρους του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας ο Θεός να της χαρίζει έτη πολλά, να κηρύσει Χριστό και Ελλάδα. Ο Θεός μαζί σας και ό,τι καλοποθείτε. Και εμείς εις ανάμνησης εδώ επισκέψεως και ομιλίας της αγαπητής μας κυρίας Μαρίας Ματουβάλου, εκ μέρους του Ιεροπροσκυνήματος και από τον πατέρα Δημήτριο, ως εκπρόσωπος του, την εικόνα του Αγίου Ιγνατίου του Θεοφόρου. Και σας ευχαριστούμε κυρία Μαρία από βάθος καρδίας. Κυρία Μαρία, σας ευχαριστούμε για την πάρα πολύ ωραία αυτή ομιλία και σας παρακαλούμε να δεχτείτε αυτά τα λίγα λουλούδια από τον κήπο του Αγίου Ιγνατίου και σας θέλουμε να μας ξανάρθετε ξανά. Καρδούλα μου, όχι απλά θα τα πάρω, αλλά θα φροντίσω να τους ρίχνω και ασπιρίνες, να τα κρατήσω για πολύ καιρό. Και εσύ και υγεία οι γονείς σου, να χαίρεσαι τους γονείς σου πουλάκι μου, και εσύ ό,τι καλό. Ο Άγιος Ιγνάτιος να σε προστατεύει. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Τώρα όσοι θέλετε να χαιρετήσετε την κυρία Μαρία, οπότε δεν μπορεί να, πάντως δέχετε την αγάπη σας και τις ευχαριστίες σας. Ναι, ναι. Λοιπόν, ο Χριστός και η Παναγία μαζί σας κυρία Ματουβάλου. Αδελφοί μου, ο Χριστός και η Παναγία μαζί μας. Χριστός Ανέστη και πάλι χρόνια πολλά και ευλογημένα.